καλώς ήρθατε 100% καταπληκτικό φέτος που έρχομαι πιπίνο καψούριδε! Ζουμουσάδες, ζουμουζίτες και ζουμουσάκια, καν του δόθε! Πάμε και σήμερα για δύο ώρες ράδιο ψυχοθεραπεία και αντιψυχοπλακωτισμό! Ελάτε στην παρέα μας, ελάτε, έχουμε να πούμε σήμερα πάρα πολλά πράγματα! Εντάξει! Όλα οκ! Okay? Τακτοποιήθηκε! Ολοκληρώθηκε! Το χρονικό ενός προαναγγελθέντος εγκλήματος. Είμαστε εντάξει, κλοπή της πεντηκονταετίας, είστε οκ. Okay? Εσείς που μεθοδεύσατε όλο αυτό, εντάξει, η μηχανογραφία στο φουλ. Από σήμερα και πέρα μπορούμε πλέον να λέμε ότι το να κλέβεις, το να είσαι απατεώνας, επιβραβεύεται κιόλας από τη δικαιοσύνη. Όλα μια χαρά. Έχουμε να πούμε διάφορα. Σήμερα θα ρίξουμε και γραμμές. Να πείτε κι εσείς αυτό που θέλετε, να το βγάλετε από μέσα σας, γιατί αυτός είναι ο σκοπός της εκπομπής μας σήμερα. Πολλά θα συζητήσουμε. Έχω ο Χρήστο Κιώση πίσω από την κονσόλα. Αγόρι μου. Όλα εντάξει. Χθες ήρθε η επιβεβαίωση ότι ζούμε σε μια σαθρή, σε μια σάπια κατάσταση. Ήρθε το επιστέγασμα, ήρθε η επισφράγηση, πώς να το πω. Το επισφράγισμα, ήρθε, μπήκε και με βουλοκαίρι η υπογραφή στην κλοπή της πεντηκονταετίας. Γι' αυτό πανηγύριζαν οι άλλοι προχθές, γιατί ήξεραν τι απόβαση θα βγει. Η απόβαση είναι για γέλια, 100%. Αδιαφόρησε πλήρως για τα αδειάσιστα στοιχεία. Ο αθλητικός δικαστής δεν ξέρω τι έχει συμβεί και πήρε αυτή την απόφαση, δεν μπορούμε να το ξέρουμε. Ξέρουμε όμως το σκεπτικό, 54 ολόκληρες σελίδες κρίμα στα δεντράκια που κόπηκαν για να φταχτούν αυτά τα χαρτιά. Αυτό περιμένατε 40 μέρες και μας πιλατεύατε. Αυτό περιμένατε και μας υποβάλατε στο μαρτύριο της σταγόνας. Αυτό, τέλος πάντων, θα σας διαβάσω τώρα σε λίγο ένα μέρος μόνο, γιατί πού είναι για 54 σελίδες, είναι η Οδύσσια και η Ιλιάδα μαζί. Θα τα πούμε, θα τα συζητήσουμε. Μαέστρο μου, μπορώ να έχω τεράστιο χαρικλίνε μουσική υπόκρουση. Η ολοκλήρωση του σκανδάλου χθες, ήρθε ξαναλέμε να μπει και το βουλοκαίρι. Ήρθε μέσω της Επιτροπής Εφέσεων, της ΕΠΟ. Μ' αρέσει που όλο το διάστημα κάποιοι έλεγαν να σε κάτι ξέρω εγώ, εντάξει, λέω. Θα αθωωθούμε. Είναι όλοι αυτοί οι εξυπνάκηδες, όλοι αυτοί οι οποίοι ξέρουν, γνωρίζουν, έχουν μια πληροφορία, αυτοί που πουλάνε. Άνοιξε. Αυτό. Το σκεπτικό της απόφασης λοιπόν, 54 σελίδες. Ούτε νομικά στέκει, δεν χρειάζεται να είμαστε νομικοί για να καταλάβουμε. Φάσκουν και αντιφάσκουν και προκαλούν και με το σκεπτικό. Θα σου το διαβάζω τώρα. Τι είναι αυτό όλο? Έτσι. Λέει, μεταξύ άλλων λέει λοιπόν το σκεπτικό. Ξαναλέω, όλοι αυτοί που αυτό το διάστημα έλεγαν εντάξει καθυστερεί τώρα, εντάξει είναι φέσον, θα δοθεί ο ΠΑΟΚ. Και θα πέσει ποινή και αυτό και εκείνο και τ' άλλο. Πήγαν περίπατο όλα. Φωνάζουμε όλο το χρόνο. Εμείς δεν είμαστε δημοσιογραφική εκπομπή, ούτε το παίζουμε πολύ ξέρει, ούτε λέμε ότι είμαστε παντογνώστες, ούτε ρεπόρτερς είμαστε, τίποτα. Λέμε όμως όλο το χρόνο. Από το καλοκαίρι που κάποιοι πανηγύριζαν για συμμαχία με τον έτερο Πόντιο, ότι ο Μελισανίδης και αυτά και ναι και έτσι και μαζί θα ρίξουν την αμαρτωλή ΕΠΟ και τα λοιπά, έλεγα λοιπόν ο Δύσμυρος όλο το διάστημα, όχι φιλία με αυτόν, το έλεγα και πριν από τον Αλαφούζο. Όχι ότι πρέπει να ξέρεις κάτι. Δηλαδή δεν είναι ανάγκη να είσαι παντογνώστης, να πούμε. Ούτε να έχεις καμιά βαθιά γνώση του θέματος. Δεν χρειάζεται. Για να πεις σε αυτά τα πράγματα, δεν χρειάζεται. Δεν χρειάζεται να έχεις τίποτα, καμιά ανάλυση, να πούμε, βαθιστόχαστη.
Το λέγαμε και με τον Αλαφούζο που έμπαινε αγκαλίτσα με το δικό μας μέσα στο ΆΚΑ και τούμπηξε να πούμε όλα τα κουζινομάκερα στην πλάτη. Όλη τη σειρά σαμουράι. Πηγαίνοντας στο ΚΑΣ με τον Γάβρο και τον πρωταθλητή παραμάσκαλα για να φάμε μείον 15 από την ειδική βαθμολογία. Ο φίλος. Ο φίλος, έτσι, ο σύμμαχος και καλά. Αφού λοιπόν την πάτησε μία φορά, με τον Αλαφούζο λέγαμε όλο το διάστημα. Όχι φιλία με αυτόν. Τον Κίτρινο, όχι με το Μελισανίδη. Γιατί, όταν θα τεθεί το κοινό συμφέρον, όταν θα υπάρξει από την πλευρά τους, θα μυρίσουν χρήμα, θα μυρίσουν δικό του συμφέρον, πρώτος αυτός θα σου μπήξει το μαχαίρι. Λέγαμε όλη τη χρονιά, όχι συμμαχία με αυτόν, και υπήρχε διαφωνία κιόλας στα μηνύματα. Γιατί Κωστή το λες, γι' αυτό. Τον είδατε τώρα. Όλο αυτό ήταν ένα καλωστημένο έργο. Μια συμμαχία δική τους, το φτιάξαν είτε όπως θέλαν το έργο. Αρχής γενομένης από την ξεφτύλα με τον Γκαρθία, είδε τώρα ο Μάριν. Ρεζιλίκια γράφουν οι Άγγλοι, τέτοια. Έπεσε και ο Μάριν, άλλο. Είναι άλλος τοπιός αυτός. Του κάνει έτσι το γύρο διετής και σαν να το χτυπάει ο Αχιλλέας στον Τροϊκό πόλεμο, να πούμε, με τον Δόρη. Πέφτει κάτω σαν να το χτυπάνε 220 βολτ. Βλέπετε ότι το πράγμα. Διότι αυτοί έχουν και παράδοση, κύριε παιδί μου, καταλάβες, Γιαννακόπουλος, Αναστόπουλος, Τζούρτζεβιτς, έχουν μια παράδοση. Οπότε σου λέει, ας κάνουμε και εμείς τον πεθαμένο τώρα. Από εκεί ξεκίνησε λοιπόν, από την ανοιχτή χαρτοτενία στην Κουκούλα, από εκεί πήγε μετά το πράγμα όλο. Ακούστε τώρα λίγο, ακούστε λίγο, βάλε και το, ναι. Για τι? Ακριβώς αυτό. Βάλε μου το χαλάκι, σε παρακαλώ πολύ, από το λαϊκό μας ήρωα. Αυτό μετά. Εδώ είμαστε λοιπόν. Αυτό θέλω. Όπα! Όπα οικογένεια! Ανάμεσα στα άλλα, το σκεπτικό της απόφασης, 54 σελίδες, τι γράψατε στις 54 σελίδες, κρίματα δεντράκια, αυτό, δηλαδή, μας υποβάλατε τόσες μέρες, 40 μέρες αυτό το βασανιστήριο, για να μας πείτε τι, ότι ισχύει αυτό που είχε πει ο προηγούμενος, δηλαδή, ισχύει ό,τι είχε πει ο Καποδίστριας, και δεν το γράφατε σε μία ράδα, δεν μας το στέλνατε με mail. Δεν το στέλνατε με περιστέρι, με ταχυδρομικό περιστέρι, με καπνό. Ακούστε τώρα, ανάμεσα στα άλλα, το σκεπτικό αναφέρει. Οι συνθήκες που επικρατούσαν στο γήπεδο ήταν ομαλές. Ενώ η συμπεριφορά των φιλάθλων της ΠΑΕΠΑΟ υπήρξε πράγματι υποδειγματική. Μας δουλεύουν κιόλας, έτσι. Καθ' όλη τη διάρκεια του αγώνα, άλλαζε κατά την παραμονή του στις κερκίδες του σταδίου μετά την προσωρινή διακοπή της εν λόγω αναμετρήσεως. Καθώς αυτοί δεν προκάλεσαν ούτε ενεπλάκησαν σε οποιαδήποτε βία επεισόδια ή σε έτερη έκνομη συμπεριφορά. Λένε οι δικαστές, έτσι. Σε περίπτωση που τα μέλη της ομάδας ΠΑΕΚ διέθεταν την αναγκαία ψυχική ηρεμία προκειμένου να ολοκληρώσουν τον επίμαχο αγώνα και ανακοινώνονταν τελικώς στον αγωνιστικό χώρο μετά την έξοδό τους αυτών, τυχόν απόφαση του διαιτητή περιοριστικής τελικός ακυρώσεως του αμφισβητούμενου τέρματος λόγω παραβάσεως offside, τότε μετά και τα προγενέστερος εκτυλιχθέντα γεγονότα, πιθανολογείται ο Βασίμος από τον ανωτέρο εκπρόσωπο της φιλοξενούμενης ομάδας ότι το τεταμένο σε εκείνο το χρονικό σημείο κλίμα θα εντείνονταν έτι περαιτέρω και ότι η τιάφτη ενδεχομένως απόβαση του διαιτητή μπλα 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 θα μπορούσε να πυροδοτήσει ανεξέλεκτες αντιδράσεις σε βάρος τους τόσο από τους φιλάθλους όσο και από τα μέλη. Συγγνώμη, δικαστήκαμε για κάτι που θα μπορούσε να γίνει. Δηλαδή εγώ θα μπορούσα να αρνείρω τον δασκαλάκι ή τον Γκιώση. Θα μπορούσα. Συνεχίζω. Σε κάποια στιγμή ο εκπρόσωπος της ΠΑΕΑΕΚ ζήτησε από τον διαιτητή να γνωστοποιήσει εντός των αποδυτηρίων την απόφαση του για την κατακύρωση ή όχι τον γκολ. Αυτό το αίτημα
υποβλήθηκε στο πλαίσιο διερευνήσεως συνθήκων ασφαλείας στο ενδεχόμενο συνέχιση του αγώνα. Για, το καταλαβαίνετε. Δηλαδή, τον δικαιολογεί τον υπεύθυνο της ΑΕΚ, τον Δημητριάδη, τον δικαιολογεί και λέει, εντάξει, ρώτησε ο άνθρωπος, σου λέει, με 0-0 είναι όλα τακτοποιημένα. Με 1-0 υπάρχει πρόβλημα. Όχι απλά τον δικαιολογεί, σχεδόν τον σχεδόν επικροτεί αυτή του τη στάση. Το ξαναδιαβάζω. Σε κάποια στιγμή ρε παιδί, μέσα στον χρόνο λέει, ο εκπρόσωπος, αυτά είναι κανονικά, είναι από, από το σκεπτικό, έτσι δεν διαβάζω από το μυαλό μου. Είναι ένα μέρος των 54 σελίδων. Κάποια στιγμή λέει ο εκπρόσωπος ζήτησε από τον διαιτητή να γνωστοποιήσει εντός των αποδητηρίων την απόφαση του για την κατακύρωση ή όχι τον γκολ. Δηλαδή, τη μαδά τη Μαργαρίτα, το μετράς ή όχι. Αυτό το αίτημα υποβλήθηκε στο πλαίσιο διερευνήσεως συνθήκων ασφαλείας στο ενδεχόμενο συνέχιση του αγώνα. 0-0 όλα καλά. 1-0 τρομοκρατία. Αντιθέτως, δεν δέχεται, λέει τώρα το δικαστήριο, έτσι, ότι αυτό το ερώτημα ήταν δηλωτικό της προαιρέσεως της φιλοξενούμενης ΠΑΕ να συμμετάσχει στη συνέχιση και ολοκλήρωση του διακοπέντος αγώνα υπό την προϋπόθεση ότι θα ακυρωνόταν το αμφισβητούμενο τέρμα. Πρόσεξε, δεν δέχεται το δικαστήριο ότι ρωτάει, παιδιά, 0-0 ή 1-0. Δεν το δέχεται ότι αυτό το ρωτάει για να συνεχίσει ή όχι. Γελάει και το παρδαλό κατσίκ. Συνεχίζω εγώ όμως παρόλα αυτά. Το γεγονός ότι κατά τη διάρκεια, εδώ τώρα είναι το πιο αστείο σκέλος, κατά τη διάρκεια της επιμακρού χρόνου παραμονής των ποδοσφαιριστών και αξιωματούχων της ΠΑΕ ΑΕΚ στα αποδυτήρια, κάποιοι εξ αυτών που αναφέρονται ονομαστικά στο τάδε υπόμνημα εμφανίζονται περιστασιακά να γελούν ή να συζητούν με αξιωματούχους ή συμπαίκτες τους ή της αντίπαλης ομάδας ή να χαιρετιούνται ή να πίνουν και κάποιο ρόφημα ή να τρώνε ή να φωτογραφίζονται με κάποιον αστυνομικό που ασφαλώς τους το ζήτησε, δεν αποδεικνύει ότι βρίσκονταν σε πλήρη ψυχική ήρεμη κατάσταση όλοι οι ποδοσφαιριστές. Ρε εσείς, μας δουλεύετε, το σπουδάσατε αυτό. Το ξαναλέω, το σπουδάσατε, αυτό το σκεπτικό, δηλαδή σκεφτήκατε 40 μέρες για να το βγάλετε. Να το πω πιο λιανά και χωρίς καθαρεύουσα. Το ότι άλλοι κάνανε χαβαλέ και ξύνανε τα ακροδάχτυλά τους, πίνανε καφέδες, βγάζανε φωτογραφίες selfie, χαριατιζόντουσαν, κάνανε χαβαλέ. Όχι λέει, δεν είναι αυτό, δεν είναι αποδεικτικό λέει ότι. Αυτά είναι τώρα οι κάμερες, έτσι πονάζαμε εμείς παιδιά. Οι κάμερες δεν δείχνουν καμιά τρομοκρατία. Δεν είναι λέει. Το ότι φωτογραφίζονταν με τους αστυνομικούς, το ότι πήραν το καφεδάκι τους και γελούσαν. Όχι, λέει δεν είναι. Συνεχίζω τώρα το φοβερό σκεπτικό έτσι, το οποίο είναι κόλαφος για μας. Που λέγαμε ότι είμαστε αθώοι. Δεν ξέρω αν το ακούτε. Είναι πραγματικά σφαλιάρα. Είμαστε τόσο ένοχοι που δεν ξέρω αν πρέπει να πάμε να αξιωμολογηθούμε όλοι μαζί, παιδιά. Είμαστε βουτυγμένοι στην αμαρτία. Ακούστε. Περί ώρα 22 και 56, ο διαιτητής βρίσκεται έξω από την πόρτα των αποδυτηρίων. Τώρα εδώ περιμένω τώρα να δω. Πώς θα δικαιολογήσει που ο ένας βάζει τη σφυρίχτρα στο στόμα και λέει πάμε να παίξουμε. Ο άλλος παίρνει τη σημαία και βάζει την ειδοεπικοινωνία. Οι δικοί μας χειροκροτάνε και βγαίνουμε στον αγωνιστικό χώρο. Δηλαδή η εικόνα αυτή φαίνεται στο βίντεο. Προσέξτε τώρα το σκεπτικό. Περί ώρα 22 και 56, ο διαιτητής βρίσκεται έξω από την πόρτα των αποδυτηρίων, τεντώνει το αριστερό του χέρι, αλλά δεν μετακινείται ούτε ο ίδιος, ούτε κάποιος από το χώρο έμπροσταν αυτού. Έπρεπε να κάνει δηλαδή την κίνηση με το χέρι, να το μουσικό χαλάκι. Αυτό είναι. Έπρεπε να το κάνει μπρος πίσω το χέρι, ο διαιτητής προφανώς. Έλα! Όπα οικογένεια! Περί ώρα 22 και 57, ο διαιτητής Κομίνης σφυρίζει δυο φορές. Τι είναι, τρένο, ο ταχυδρόμος τι είναι, το τρενάκι του τρόμου. Περί ώρα 22 και 57, ο διαιτητής Κομίνης σφυρίζει δύο φορές με σύντομο τρόπο. Σφυρίζει. Και κοιτάζει προς την κατεύθυνση των επιτελών της ΑΕΚ, ώστε να έρθουν προς εκείνον. Και τώρα είναι το κερασάκι στην τούρτα, κυρίες και κύριοι. Το πιο γελίο σκέλος, κατά την κρίση της Επιτροπής, τα δύο αυτά σύντομα σφυρίγματα ήταν για να προσέλθουν οι αξιωματούχοι της ΠΑΕ ΑΕΚ και όχι δηλωτικό του να εξέλθουν οι δύο ομάδες στον αγωνιστικό χώρο, καθώς ο ίδιος ο διαιτητής
δεν μετακινείται από τη θέση του για να κατευθυνθεί στον αγωνιστικό χώρο. Το ότι οι δικοί μας χτυπήσαν μπαλαμάκια και ξεκίνησαν να βγουν να παίξουν δεν έχει καμία σημασία, έτσι. Έτσι. Γελάνε όλοι μαζί σας. Δεν ξέρω οι τρεις δικαστές, γιατί ήταν τρεις οι δικαστές, δεν ήταν μόνο ο Σκουτέρης, ήταν κι άλλοι δύο. Δεν ξέρω τι σκεπτικό, τι βίωσαν αυτές τις μέρες, δεν ξέρω πώς κατέληξαν εκεί, αλλά επιτρέψτε μας, νομικοί δεν είμαστε, να γελάσουμε με την ψυχή μας. Είναι τόσο αστείο όλο αυτό το σκεπτικό, είναι τόσο αβάσιμο, ο Μελισανίδης θα το έγραφε έτσι. Ο Δημητριάδης. Αυτά που λέτε. Όλα καλά. Όλα εντάξει. Όλα εντάξει. Έγινε. Βάλε λίγο στράτο. Βάλε λίγο στράτο έτσι. Θέλω λίγο την πρώτη ατάκα. Επειδή σήμερα πάλι είδαμε σε πρωτοσέλιδο αθηναϊκού φίλου, σιγά μην τους πω το όνομα. Αντρίκια λέει η ΑΕΚ. Παιδιά, σιγά μη σκιστεί το καλτσόν μόνο. Ντροπή, νιώθουν οι άνθρωποι που έχουν ψυχή. Ένα συναίσθημα μεγάλο και βαθύ που δεν το έχεις εσύ. Πού να καταλάβουν, πού να καταλάβουν. Δεν υπάρχει κανένα ζήτημα, κανένα, κανένα. Θέλω να διαβάσω την ανακοίνωση του Συνδέσμου Φίλων ΠΑΟΚ Κορδελιού. Πριν πάμε στο αύριο, τι θα γίνει μετά. 1838 μέρες πέρασαν, αυτή είναι η πραγματική ημερομηνία, ΑΕΚ 2014, έτσι. Από τότε πως γνήσει Τσάτσι τα τσεπώσατε από τον κεραμιδόγα το πόντιο για να βάλετε άλλη μια κοιλίδα στην ιστορία της ομάδας σας μετά τις δωροδοκίες, τους ξυλοδαρμούς, τα χάρτινα κύπελα και τις απαγωγές. 1838 μέρες μετά το δεύτερο περήφανο πιστόλιασμα, μέσα σε 10 χρόνια, με εκατοντάδες εκατομμύρια ευρώ σε όποιον μιλά ελληνικά, κινέζικα, σουαχίλι και άλλες γλώσσες. 1838 ημέρες που ως γνήσιοι απόγονοι της φυλής των Τρίπιων μιαου μιαου, εκ του ασφαλούς μπουκάρατε στο γήπεδο για να οκληρώσετε το σχέδιο της δημιουργίας της Αθλητικής Ένωσης Χαρτοκλεφτών 2014. Η 12η Μαΐου έρχεται και δικαιολογίες για τα κενά καρεκλάκια στην πλευρά σας, όπως τον τελικό του Βόλου, περιφόβου και οικογενειών, δεν γίνονται πιστευτά ούτε από 12χρονα. Εννοείται ότι από Ρουφιάνους δεν περιμέναμε τσίπα, φυσικά και θα ζητούσατε τα ρέστα, ως γνήσιοι ψεύτες και χαρτοκλέφτες. Τα χαιρετίσματά μας στην πιο βρώμικη και διεφθαρμένη χαβούζα του πλανήτη, όπου λαθρέμπονοι έμποροι πρέζας, Τσάτσι, λαμόγια μπορούν να εκβιάζουν, να απειλούν, να ανατινάζουν μαγαζιά και να πουλάνε από πάνω και πνεύμα με χιούμορ κακέκτυπο του Σεφερλί. Ο Σεφερλής μπροστά τους, λέω εγώ, είναι ο πιο σοβαρός όλων. Πιο ταιριαστή παρουσία σε φωτογραφία για τη φιέστα των χαρτοκλεφτών από αυτή του ανθρώπου που έκανε τη μίζα επάγγελμα δεν θα μπορούσε να υπάρξει. Στην επόμενη μην ξεχάσετε να καλέσετε και τον Ολί Μπαμπά και τους 40 κλέφτες. Λέει ανάμεσα στα άλλα η ανακοίνωση. Το παρακάτω δεν μπορώ να το διαβάσω γιατί είναι μηνύσιμο. Και έχει η ανακοίνωση μέσα και δύο αποσπάσματα, δύο ηχητικά. Το ένα είναι που έλεγε ότι εγώ αν ήπταν η έδρα και τα λοιπά δεν θα πήγαινα να παίξω. Εμείς είμαστε παντελονάτοι και περήφανοι και τα λοιπά. Θα άλλαζα την έδρα. Τώρα, αυτή είναι η ανακοίνωση από τα παιδιά του Κορδελιού. Βράζει ο κόσμος από χθες. Εχθές θέλω να σας πω ότι ήταν από τότε που έχω ανοίξει τη σελίδα στον αθλητήριο. Πρέπει να είναι τώρα καμιά 7 χρόνια, 6-7 χρόνια, δεν θυμάμαι πόσο, στο Facebook. Γιατί δεν είχαμε από την αρχή το Facebook, κάνουμε 19 χρόνια ραδιόφωνο, το Facebook μπήκε μετά ας πούμε, σαν ανάγκη παρουσιάστηκε. Στην αρχή είχαμε ένα σταθερό τηλέφωνο, ούτε μηνύματα, ούτε ίντερνετ, ούτε τίποτα, ένα σταθερό τηλέφωνο. Χθες ήταν η πιο δύσκολη βραδιά. Τα παιδιά μας δεν τα είδαμε, δουλειές άλλες δεν κάναμε, σβήναμε κατάρες και εγώ και η Χρύσα όλη τη διάρκεια της βραδιάς. Αγανακτισμένος ο κόσμος, τρελαμένος, θολωμένος. Διαβάσαμε πράγματα απίστευτα. Θέλω να πω δύο πράγματα. Ένα, θερμή παράκληση. Προσπαθήστε την οργή σας να τη βγάζετε χωρίς πράγματα τα οποία είναι μηνύσιμα. Δηλαδή τη σελίδα θα μας την κλείσουν μέσα σε 5 λεπτά. Το ναρκωτικά στα σπίτια σας, να πεθάνετε από καρκίνο, σκατά στον τάφο σας κτλ. Και μόνο που τα λέω, μόνο που τα αναπαράγω λάθος κάνω. Λοιπόν, ένα είναι αυτό. Δηλαδή, βγάλτε αυτό που έχετε από μέσα σας, αλλά
προσπαθήστε να είναι τουλάχιστον με έναν τέτοιο τρόπο για να μπορούμε να αφήσουμε το σχόλιο. Επίσης, όταν γίνεται μια ανάρτηση, το λέω για ένα φίλο χθες που σβήσαμε όλο το σχόλιο και από κάτω αρχίζουν οι κατάρες, αρχίζουν τα μπινελίκια και τα βρυσίδια, δεν μπορούμε παιδιά να καθίσουμε και να περιμένουμε το κάθε σχόλιο ξεχωριστά για να σβήνουμε. Φεύγει όπως είναι όλο, που μπορεί να συμφωνούμε με το αρχικό σχόλιο, θέλω να πω. Αλλά δεν μπορούμε να περιμένουμε τώρα 8 και 1, 8 και 3, 8 και 7, 8 και 8 και να περιμένουμε να δούμε αν το κάθε σχόλιο που θα μπει μπορεί να μείνει στον τοίχο ή όχι. Αυτό είναι ένα. Δεύτερον, μη μας βάζετε στον τοίχο site αθηναϊκά. Γιατί? Είμαστε 11.000 άνθρωποι μέσα εδώ πέρα και παίρνουν χιλιάδες χτυπήματα από μας. Ναι, ότι δείτε τι γράφουν οι ξεφτύλες και τα λοιπά, αλλά σιγά μην τους νοιάζει. Παίρνουν το δικό μας το κλικ. Ή γράψτε λοιπόν με το δικό σας τρόπο αυτό που θέλετε, αλλά μην βάζετε ποστάρισμα από το κάθε σάπιο site να πούμε, γιατί μπαίνουμε εμείς μέσα και τους δίνουμε χαρά. Γι' αυτό το κάνουν πολλές φορές. Άρα θερμή παράκληση, μην βάζετε το ποστάρισμα έτοιμο. Μπαίνουμε να δούμε τι είναι, κλικ, κλικ, κλικ. Είμαστε 11.000 άνθρωποι. Ξέρετε τι νούμερο είναι αυτό για αυτούς? Μπαίνεις εσύ λοιπόν να δεις οργισμένος και τους δίνεις το χτυπηματάκι. Σε μπριζώνει αυτός, σε βάζει σε αυτή τη διαδικασία και ούτε τον νοιάζει μετά. Αν θα τον βρεις μετά ή αν από κάτω στη δική μου σελίδα μετά, στη δική μας σελίδα μπεις να βρίσεις, σιγά που τον ενδιαφέρει. Πήρε το χτύπημά του, πήρε το κλικ του, μπήκες να δεις το site του, σε έβαλε στο τρυπάκι. Άρα μην μπαίνεις σε αυτή τη διαδικασία. Τώρα, προσωπική άποψη. Δεν υπάρχει δεν κατεβαίνω στον τελικό. Η τιμωρία για το δεν κατεβαίνω στον τελικό είναι υποβασμός. Ξεκάθαρα. Αυτό ονειρεύονται. Αυτό ονειρεύονται. Ούτε επίσης το στέλνω την ΚΑΠΑ 20. Η μεγαλύτερη και η καλύτερη τιμωρία είναι να πάω και να τους ξεφτυλίσω εκεί πέρα μέσα. Να τους πάρω το κύπελο. Γιατί το πρωτάθλημα το πήρα. Τέλος, αυτό δεν αλλάζει, παιδιά. Η πρεμούρα να βγαίνουν συνέχεια κάθε μέρα. Αντρίκιο, το αξίζουμε. Είπα. Κάθε μέρα το λέω το παράδειγμα. Μπαίνεις μέσα σε ένα χώρο, σε ένα καφενείο, έχει 100 άτομα και πετάγεται ένας πριν ρωτήσει τον τύπο και λέει «Δεν είμαι εγώ ο κλέφτης!» Χωρίς να το ρωτήσει κανένας. Πετάγεται μόνος του και λέει «Δεν είμαι αδερφή!» Φίλε, σε ρώτησε κανένας, δικαίωμά σου να σου ό,τι θέλεις. Γιατί νιώθεις την ανάγκη να το φωνάξεις? Επειδή όμως καταλαβαίνω ότι έχουν κάνει τη λοβιτούρα της 50ετίας, οι ντεμεκ νέοι φίλοι, το καταλαβαίνουν, γι' αυτό νιώθουν την ανάγκη να φωνάζουν συνέχεια προς τα έξω ότι πόσο καθαρό είναι και πόσο αντρίκιο. Γιατί ρε παιδιά έχετε τέτοια πρεμούρα? Ε? Νιώθετε κάτι της μήπως? Νιώθετε? Λέω λοιπόν το εξής. Επίσης, το να κατέβουμε και να κάνουμε πόλεμο κάτω, γιατί το άκουσα και το διάβασα και αυτό χθες. Θα πάμε λέει, θα τα κάνουμε όλα μπουρδέλο στην Αθήνα. Την Αθήνα θα την κάψουμε. Πάμε να κάνουμε λέει πόλεμο. Θα κατέβουμε λέει τα ΟΡΚ να κάψουμε την Αθήνα. Για να γίνει Brexit. Να φύγουν λέει όλοι. Σας λέω λοιπόν το εξής. Μεγάλο λάθος. Νομίζετε ότι θα τους πετάξουν όλους έξω? Πάλι μόνο εμάς θα τιμωρήσουν. Να το ξέρετε. Θεωρείτε ότι αν πάμε κάτω και γίνει μπάχαλο τελικός, θα πετάξουν όλες οι ελληνικές ομάδες έξω? Μακάρι να ήταν έτσι. Πρώτος θα πήγαινα. Έλα όμως που πάλι θα την πληρώσουμε μόνο εμείς και που αυτό το οποίο είπε ο γραφικός Σάββας Θεοδωρίδης θα πρέπει πάλι να μας βάλει μπρίζες που υπερχόνται και τα χειρότερα. Ξέρετε τι θέλουν? Θέλουν να υποθηκεύσουν και την επόμενη χρονιά. Θέλουν να πάμε να κάνουμε επεισόδια και να μας ρίξουν άλλους μείον 10, μείον 20, μείον 50, μείον 100. Θέλουν να μας αφανίσουν, θέλουν να μας εξαφανίσουν. Τώρα έσπηραν την αδικία, φούντωσε μέσα σε κάθε έναν από εμάς. Η τρέλα θολώνει το μυαλό. Πέφτει μαύρο πέπλο, μαύρο σεντόνι πέφτει. Και λες θα πάω και θα τα κάνω όλα. Αυτό είναι, αυτό θέλουν. Αυτό ακριβώς επιδιώκουν. Αυτός είναι ο σκοπός, παιδιά. Να πάμε και να κάψουμε τον τελικό, να κάψουμε την Αθήνα, να κάψουμε το ΆΚΑ και σιγά μην κάνουν Brexit. Πού είναι το Brexit, ρε παιδιά, τι έγινε? Πήρε το πρωτάθλημα η ΆΚΑ όλα καλά τώρα, έτσι? Χθες είδατε, λέει, ναι, θα κάνουμε αναπροσαρμογές και τέτοια. Κρίμα στη δίθε νέα ΕΠΟ. Μια από τα ίδια. Μεγάλη απογοήτευση.
Καλημέρα, Κωστή. Έχεις δίκιο σε αυτά που λες. Χαμός στον τοίχο της ομάδας χθες. Αυτονομία Μακεδονίας ο ένας, ο άλλος ρίξε βόμβες στην Αθήνα, ο Ερντογάν. Ο άλλος. Παιδιά, λυπάμαι. Και παρεξηγούνται κάποιοι που τους βγαίνουν με το σχόλιο. Όταν από κάτω έχει σπέρματα και τέτοια. Και κατάρες, οικογένειες, τάφους αυτά μέσα καρκίνο. Δηλαδή, τι περιμένετε, ρε παιδιά. Εμείς τι πρέπει να κάνουμε. Και ξαναλέω, σε όλους μας η οργή, σε όλους μας. Ξεχυλίζει και το αίσθημα αδικίας για αυτό που έγινε. Καταλαβαίνω ότι μας έστησαν. Καταλαβαίνουμε ότι όλο αυτό ήταν ένα καλωστημένο έργο για να μας πετάξουν έξω, να μας στερήσουν ένα πρωτάθλημα που μέσα στον αγωνιστικό χώρο δικαιότατα φτάσαμε να έχουμε τους περισσότερους βαθμούς και να το δικαιούμαστε. Κωστή, καλημέρα. Το πρωτάθλημα στην Ελλάδα το δίνουν οι δημοσιογράφοι. Καλά, άλλο τώρα, να πιάσω το συνάφι. Που δεν θεωρώ, ποτέ δεν θεώρησα ότι είμαι συνάδελφος με αυτούς. Βλέπετε τι γίνεται κάτω. Ενορχιστρωμένα, κανονικά. Payroll. Η σπάτουλα, το γλύψιμο. Απίστευτο, απίστευτο αυτό που γίνεται. Και προκαλούν τόσο πολύ τον κόσμο του ΠΑΟΚ. Προκαλούν τόσο πολύ ένα περήφανο λαό που δεν ζήτησε τίποτα. Δεν ζήτησε καμία αβάντα. Ζήτησε αυτό το οποίο πήρε μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Λοιπόν, μέσα σε όλα. Την Πέμπτη. Μάλλον άστο αυτό, δεν θα το πω ακόμα. Άστο αυτό. Σας το φιλάω για έκπληξη. Εμείς την Κυριακή θα είμαστε την Κυριακή το πρωί έξω από τη θύρα 3 του ναού της Τούμπας. Πάμε να κάνουμε το καθήκον μας. 14η αιμοδοσία αθλητηρίων. Ελάτε να γνωριστούμε από κοντά. Ελάτε να δώσουμε στη ζωή στον συνάνθρωπό μας. Έτσι απαντάμε εμείς σε όλο αυτό. Με τη δική μας προσφορά στον συνάνθρωπο. Έτσι. Τώρα, τι θα γίνει από εδώ και πέρα. Ναι, ξέρω για τα ποστερίσματα του Σαββίδη, για το αν θα είναι αυτή η έδρα. Ξαναλέω, έτσι τάκα τάκα το ξαναλέω. Λάθος το να μην πάμε καθόλου στον τελικό. Αυτό θέλουν, μας αφανίζουν. Είναι η ποινή, είναι υποβασμός. Λάθος να πάμε να τα κάψουμε όλα για να πετύχουμε έτσι το Grexit. Δεν υπάρχει Grexit. Μόνο εμάς θα τιμωρήσουν, να το ξέρετε. Μόνο εμάς. Είδατε πέρσι. Μείον 7 εμείς, μείον 3 η ΑΕΚ. Αυτό θέλουν. Μην τους ρίξουμε νερό στο μήλο. Όπως επίσης δεν μπορεί σε καμία περίπτωση να πεις ότι θα πάει η ομάδα χωρίς τον κόσμο. Τι λέτε, ρε παιδιά. Αλήθεια. Αυτό επίσης θέλουν. Η καλύτερη τιμωρία τους είναι κατάμεστο γήπεδο με τον Πλατανιά. Φιέστα αληθινή. Του πραγματικού πρωταθλητή μες στο γήπεδο. Του Παντελονάτου. Του πιο αντρίκιου πρωταθλήματος. Καταρχήν, νίκη με το Βάζελο. Αν κατέβουν να παίξουν αυτοί, γιατί έχουν αποχή. Νίκη με το Βάζελο την Κυριακή. Και μετά, ξέσπασμα χαράς, ξέσπασμα συναισθημάτων με τον Πλατανιά. 6 Μαΐου. Γεμάτη η Τούμπα να αποθεώσει τον πρωταθλητή 2017-18. Το γνήσιο, όχι το μουσαντένιο, όχι το ψεύτικο, όχι το κύβδηλο. Όχι τον απατεώνα πρωταθλητή, όχι το χάρτινο. Όχι της λαμογιάς, όχι του θεάτρου, όχι της ξεφτύλας, αλλά τον γνήσιο. Αυτό. Και το επόμενο. Να πάμε και να τους πάρουμε το κύπελο εκεί πέρα μέσα. Αυτή θα είναι η μεγαλύτερη τιμωρία τους. Τι θέλουν, τι επιζητούν αυτοί. Ή να μην πάμε καθόλου, ή να μην κατέβουμε, ή να στείλουμε τα πιτσιρίκια, ή να πάμε και να κάνουμε επεισόδια και να πούνε «Να, αυτοί είστε, ορίστε, γι' αυτό φωνάζαμε κτλ». Δεν πρέπει να τους κάνουμε το χατήρι. Ξέρω ότι είναι ο δύσκολος δρόμος αυτό. Το πιο εύκολο να πας να κάνεις μπάχαλο. Να αφήσεις τα συναισθήματά σου να σε παρασύρουν. Να θολώσει το μυαλό και να πας να κάνεις όλα γιάμπαλο. Δεν είναι αυτός ο τρόπος όμως. Δεν είναι αυτός. Δεν έπρεπε να φτάσουμε μέχρι εδώ. Αφού φτάσανε μέχρι εδώ επίσης τώρα ανακοινώσει από βουλευτές κατόπιν εορτής. Αφήστε το παιδιά. Τώρα γεια σας. Αντίο ζωή. Ελένη Χατζιαργύρη, Μάρθα Βούρτσι, Μπεάτα Σιμακοπούλου. Στο ρόλο του μικρού λούστρου ο Βασιλάκης Καΐλας. Πάμε διάλειμμα και επιστρέφουμε. Έλα, εδώ είμαστε. Εννοείται ότι όλα αυτά μας κάνουν περισσότερο ΠΑΟΚ. Εννοείται ότι όλα αυτά μας εισπυρώνουν περισσότερο. Εννοείται ότι κανένας δεν κλονίζεται, κανένας δεν φοβάται, κανένας δεν φυγομαχεί. Αυτό επιδιώκουν με όλο αυτό. Απλά τεράστια απογοήτευση για μια δικαιοσύνη η οποία... Έκανε, τι έκανε δηλαδή αυτός τώρα, περίμενε τόσες μέρες για να μας πει τι, ότι συμφωνώ με τον προηγούμενο. Καλημέρα Κωστή, ο Γιάννης πρώτο πράγμα που ρωτούσε από το σχολείο, αν βγήκε η απόφαση χθες, δύο φορές βούρκωσε, τι να το πω.
Τα παίρνει πολύ βαριά. Χρήσα μου, τι να σου πω. Δεν έχω να σου πω κάτι. Δεν έχω. Είναι τόσο ιδιαίτερο παιδί, τόσο άξιο ο Γιαννάκης, θα καταλάβει. Καλημέρα στο Μότο Μουδανιά, καλημέρα σε όλα τα παιδιά που ακούνε σε Ελλάδα και εξωτερικό. Ζουμου σου λέμε και κάθε πίκρα και με. 29 του μηνός έχουμε μοδοσία. Ανοίγουμε γραμμές. Ξαναλέω, σήμερα κληρώνουμε. Ένα τριήμερο, δύο διανυκτερεύσεις. Στο υπέροχο ξενοδοχείο Φιλοξένια, στο Λουτράκι Αριδέας. Ένα μαγευτικό μέρος. Δευτέρα ως Πέμπτη είναι οι δύο βραδιές. Και κρέατα ενός μήνα από το Κροπολίο Άγγελο στη Νεάπολη. Ανδρέα Παπαδρέου 125. Πάμε να μιλήσετε εσείς. Θερμή παράκληση. Επειδή τα νεύρα είναι πάρα πολύ τσιτωμένα, τα πνεύματα είναι πολύ τεταμένα, να μην χρειαστεί να κόψουμε κανέναν. Βγάλτε αυτό που θέλετε από μέσα σας. Εδώ είμαστε. Ούτε φίλτρα υπάρχουν, ούτε αναγνώριση κλήσεων, ούτε τίποτα. Απλά μην χρειαστεί να τρέχουμε. Καλημέρα σας. Ναι. Έλα, ρε Κωστάκη, καλημέρα, αγόρι μου. Γεια σου, γεια σου, Κωστάκη μου, γέλα. Τι γίνεται. Καλά, πλυντηριάκι. Λοιπόν, πριν αρχίσω να μιλάω, βάλε ρε φιλαράκι το 476. Μήπως πάμε καμιά βοήθεια με τη γερά να πούμε. Κοίτα να δεις, Κώστα. Αυτή τη στιγμή, λοιπόν, άμα πάρω ένα ταξί από το Ποκράτιο και πάω στη Σταυρούπολη και με εξετάσει κανένας ψυχίατρος, δεν ξέρω αν θα με αφήσει να φύγω, φίλε. Γιατί ναι. Το λέω αυτό. Νομίζω ότι θα κοβόμασταν πολύ αυτές τις μέρες. Ρε φίλε, δεν μπορείς να βρεις το δίκιο. Μας δουλεύουνε. Μας δουλεύουνε, ρε Κωστάκη. Αυτό είναι. Πείτε ρε από την αρχή, όχι, ρε φταίτε. Όχι μόνο αυτό, είναι και προσβλητική και προκλητική. Με δηλώσει για Μάο Μάο, για τα αρέστα αυτά. Δηλαδή, με έχεις κλέψει. Με έχεις κάνει απατεωνιά, βγαίνεις και από πάνω να πουλήσεις ηρωνία. Εσύ, Ιωσία, Παρθένα, Μαρία. Δηλαδή ρε Κώστα, όλοι έχουμε τη ζωή μας, το χόμπι μας, εσύ έχεις κάτι άλλο. Εμείς πήγαμε την Κυριακή, ήμασταν καλεσμένοι σαν σύλλογο σε ένα μικρό χωριό ανάμεσα από το Άδεντρο και τη Χαλκεδόνα, το Παρθένιο. Χορέψαμε τους ανθρώπους, μας φιλοξένησαν και τους ευχαριστούμε και πάρα πολύ. Και λες τώρα τι θα γίνει. Είναι μια απόφαση, πάμε κατευθείαν δηλαδή, αλλάζει. Θέλουμε, δεν θέλουμε, γιατί είμαστε άρρωστοι με την ομάδα. Τι να κάνουμε. Άλλος πάει στον καφενείο και σε κοροϊδεύει. Δεν βαριέσαι. Λοιπόν και λες, το δίκιο ρε παιδιά θέλω. Αλλά να σε πω και κάτι, φταίμε και εμείς. Ρίξε τρία γκολ την ΑΕΚ, ρε πάω. Ρίξε τους τρία γκολ. Κατάλαβες. Να μην μπορούν τώρα να έχουν να λένε. Λοιπόν. Αλλά από εδώ και πέρα. Το γκολ το έβαλα, Κώστα μου. Το έβαλα στο 90. Δεν απαγορεύει κανένας νόμος. Λες ότι τέλος πάντων. Ναι, ωραία θα ήταν αν είχαμε τελειώσει νωρίτερα. Αλλά μην πάμε τώρα, μην γίνουμε ενοχικοί που το βάλαμε τον γκολ στο 90 και όχι νωρίτερα. Δηλαδή, ωραία, εννοείται, καλύτερα να είχαμε τελειώσει νωρίτερα, είχαμε βάλει αγκό στο 60, α πούμε, θα είχαμε βάλει ακόμα. Ναι, ήμασταν μέτρη εκείνη τη μέρα. Αλλά όχι όμως να γίνω και ενοχικός επειδή έβαλε ένα καθαρό γκολ στο 90, δηλαδή μην γυρίσουμε εκεί, κατάλαβες. Ναι. Καταλαβαίνω το σκεπτικό σου, όλοι το είπαμε. Ναι. Δεν έμπαινε, ναι, ήταν ανάγκη να περάσουμε όλο αυτό. Ξέραμε, ρε Κωστή, όταν κάναμε την πορεία που λέγαμε, τι λέγαμε, αυτά τα δύο μας θα φοβόμασταν. Κάτι θα γίνει. Έφαγε όλο το χαρτί. Κάθε μέρα, φίλε, μάλιασε η γλώσσα μου. Μάλιασε η γλώσσα μου όλη τη βδομάδα. Λέω, προσέξτε τώρα, θα πάνε αφού δεν μπόρεσαν μέσα στον ουσιαστικό χώρο να μας αφαιρέσουν βαθμούς. Να σε πω κάτι, Κωστάκι. Και σε εσένα και σε όλα τα παιδιά. Πρέπει να ηρεμήσουμε, έχεις δίκιο. Δεν λέω εγώ ότι. Όχι να πάμε με τα τσικό, ξέρω εγώ, με τα κάβο. Όχι να πάμε να πάρουμε το κύπελλο, αδερφέ. Όμορφα και ωραία. Έχουμε την ομάδα, έχουμε ένα μάτς δύσκολο την Κυριακή να τα δούμε όλα. Και να πανηγυρίσουμε όλοι αυτό μαζί με τα παιδιά. Τελείωσε. Κατάμε στη τούμπα με Πλατανιά. Νίκη με τον Βάζελο. Κατάμε στη τούμπα με τον Πλατανιά και πάμε να πάρουμε το κύπελλο. Αυτή είναι η μεγαλύτερη τιμωρία τους. Μέσα στον αγωνιστικό χώρο να τους ξεβροστιάσουμε και να δείξουμε ότι είμαστε καλύτεροι. Και ξέρεις ποια άλλη, Κωστάκη. Η αιμοδοσία που κάνετε. Αλλά και αυτό είναι μια απάντηση. Ας τα κάνουν και αυτοί. Τι να κάνουν, τι να κάνουν. Ζούμε σου, αδερφέ μου. Μην μασάτε τίποτα. Τελείωσε. Συνεχίζουμε. Πάμε παρακάτω. Άσε που ο Πόντιος έχει τρελαθεί τόσο πολύ με όλα αυτά που γίνονται. Οι πληροφορίες λένε ότι οι κινήσεις που θα κάνει το καλοκαίρι θα είναι απίστευτες. Όμως θα πρέπει να θωρακίσει την ομάδα από όλους αυτούς. Ποτέ ξανά τέτοιες ψευτοφιλίες. Φιλίες με χάρτινους. Να το μαχαίρι στην πλάτη. Καλημέρα σας. Ναι. Κάερεστά περμητίδο λεβεντάφια σε οπλικατόριο. Που σημαίνει. Επιτρέπεται να πέσει, επιβάλλεται να σηκωθεί. Δεν σε ακούω σήμερα να το λες με πολύ πάθος. Τι κουράγιο να ζούμε σου λέμε και όλα τα καίμε. Δεν μασάμε. Που νεκροθάφτη δεν θα πεθάνουμε ποτέ. Τώρα καταλάβαμε αυτά που μας λέγατε εσείς οι παλιότεροι. Το βιώσαμε και στο πετσί μας. Ναι, κουνάτε το κεφάλι κάθε φορά και λέτε έχουμε περάσει. Και λίτσα και φακή και τελικού στην Αθήνα και σφαγές επισπαγόν. Ήτανε σφαγές και σφαγές, αλλά αυτό ήταν το χειρότερο στην ιστορία του ελληνικού ποδοσφαίρου. Η μεγαλύτερη κοροϊδία που υπήρχε. Εγώ θα προτείνω κάτι. Αύριο είναι συνεδρίες, έτσι δεν είναι.
για το που θα γίνει ο τελικός και αν θα γίνει και τι ώρα και ναι. Να μην δεχτούμε στο Ολυμπιακό στάδιο, μας την έχουν στημένη κοστή οι αστυνομικοί. Ξέρεις πόσο μας αγαπάνε των Αθηνών, ε? Ξέρεις πόσο λατρεία. Μας αγαπάνε. Λατρεία και... οποιοδήποτε, εκτός Τούμπα και Ολυμπιακό στάδιο, σε οποιοδήποτε άλλο γήπεδο να γίνει το παιχνίδι. Θα μας τιμωρήσουν όχι με αγωνιστικές, αλλά με χρόνια. Με χρόνια να με θυμάστε, γιατί ο κόσμος μας είναι τόσο αγανακτισμένος και θα κάνουν πάλι τη λαμογιά τους αν την κάνουν αυτοί. Γιατί εμείς είμαστε μάου-μάου. Δεν υπάρχει νομική υπηρεσία, ένα αθλητικό αυτός εισαγγελέας δεν υπάρχει, αυτά που τις δηλώσεις που έκανε αυτός ο κύριος. Ας τολμήσει, δεν είναι και απειλή. Δεν τρέπεται. Δεν είναι απειλή το ας τολμήσει. Είναι και Μακεδόνας, δεν τρέπεται. Δεν τρέπεται λιγάκι ο κλέφτης, ο λοποδίτης. Και κάτι άλλο. Έχω αντιδημητριάδη και αντιλιμπερόπουλο. Βάλε Λεωτιάδη, βάλε το Σαλσίδη τον Παύλο από την ΚΑΕ, πάρτονα και βάλτε στη θέση του το αείμνηστο του Πιχιλίδη. Δεν χρειάζεται στην ΚΑΕ αυτός ο άνθρωπος. Βάλτονα στο ποδόσφαιρο, στο ποδοσφαιρικό τμήμα εκεί πέρα. Συμφωνώ βάλε απόλυτα. Βάλε τον Κωστίκο. Βάλε, ρε Σαββίδη, δεν σε ενημερώνουνε καλά, ρε Σαββίδη. Κρίμα στα λεφτά που βάζεις. Αδικήσε, παλικάρι μου. Πολύ αδικήσε. Πολύ αδικήσε. Το κενό του Παναγιώτη, πέρα ότι ήταν αγαπημένος φίλος, το κενό στην παρέα του. Κάναν αυτά έτσι, που κάνουν τώρα, δεν υπήρχε, ήταν ο δεν υπήρχε περίπτωση. Και χωρίς πρόσεξη, ο Παναγιώτης, ο Παναγιώτης φίλε, ο Παναγιώτης δεν σήκωνε ποτέ χέρι, έτσι μην νομίζετε ότι... Έχεις Λεωτιάδη, έχεις έμπαινε... Κωστίκο, έχεις Καρτάδο, έχεις ένα σωρό, έχεις Μουσίνοβιτς. Τώρα λες διάφορους, τώρα. Άλλο Λεωτιάδης, ένας, εντάξει. Κοίταξε, okay. Μπροστά στο Δημητριάδη ο Λεωτιάδης είναι 10 φορές. Καταρχήν δεν θα τους επέτρεπε να μπουν μέσα. Τέλος πάντων, ο ρόλος μας δεν είναι να προτείνουμε άτομα. Ξέρει ο καθένας τι ιστορία έχει γράψει. Κοίταξε, κάτι πρέπει να πούμε και εμείς για να ακουστεί εκεί πέρα στην ΠΑΕ. 100%. Να θωρακιστεί, όχι μονάχα με μεταγραφές. 100%. Μιλάω για το δικό μου ρόλο. Δεν μιλάω για εσάς. Δεν μιλάω για εσάς, Παύλε. Λέω, ο δικός μου ρόλος δεν είναι να προτείνω άτομα. Ξέρουν αυτοί. Το ποιος είναι ο Λεωτιάδης δεν χρειάζεται να το πούμε εμείς. Ούτε ξάδερφός μου είναι, ούτε άδερφός μου είναι ο Λεωτιάδης. Εννοείται. Αλλά έχει πνευμόνια. Τέλος πάντων, πρέπει... Τώρα δεν μπορούμε να βγάλουμε τέτοια παιχνίδια με αυτούς εδώ πέρα. Ήδη δύο παιχνίδια, χάσαμε ολόκληρο πρωτάθλημα. Εδώ θέλει ανθρώπους, η λέξη θωρακίζω είναι 100% εύστοχη σε αυτά που λέμε. Συχάματα της κοινωνίας, δεν τρέπεστε λιγάκι. Ζούμου σου λέμε, Μπιζίν Πάοκ. Μπιζίν Πάοκ. Πάμε, καλημέρα σας. Εννοείται, ζούμου σου λέμε. Εννοείται. Περισσότερο από ποτέ. Καλημέρα. Καλημέρα. Σου επιφύλασαν δώρο στη γιορτή σου χθες, ε? Είδες, ναι. Τα αφήσανε Γιώργια ανήμερα. Μη συζητές. Κάτι, το ουστ είναι βρισιά. Το ουστ, γιατί βρισιά. Δεν καταλαβαίνω. Πρώτερο. Ουστ προς όλους πολιτικούς Θεσσαλονίκης, Μακεδονίας και Θράκης. Μην τολμήσετε να παραβρεθείτε στις περιοχές της Τούμπας της Θεσσαλονίκης και να ζητάτε ψήφους από το λαό το δικό μας. Πιθανά. Άφαντη. Αγαπητέ κύριε Σταύρο. Θα τους δούμε στα εγγένεια και τέτοια. Αγαπητέ κύριε Σταύρο που βγήκες πρώτος με ψήφους του ΠΑΟΚ. Αγαπητέ Γιώργο που βγήκες. Αγαπητέ Ζαγοράκη που βγήκες. Αγαπητή Ελένη που βγήκες. Κύριε Δήμαρχε. Κύριε Περιφερειάρχη. Μην τολμήσετε. Μην τολμήσετε και να κάνετε και δηλώσεις τώρα. Είσαστε άχρηστοι. Τώρα, σοβαρά. Είσαστε άχρηστοι. Τι θα το κάνω τώρα. Εγώ αυτό τώρα. Την ποινή την περίμενα και σου. Την περίμενα και σου το έλεγα. Είναι τόσο βρώμικη. Αυτοί καταλαβαίνουν τίποτα. Μα γι' αυτό όταν με ρωτούσατε αυτές τις μέρες και έλεγα παιδιά, γιατί άκουγα διάφορο. Όχι, ξέρω, έχω πληροφορία. Υπάρχουν και αυτοί τώρα που δίνουν ψεύτικη ελπίδα στον κόσμο προκειμένου να τσιμπήσουν κανένα νουμεράκι, κανένα κλικ. Ότι πέφτει, ότι αθώνεται, ότι αυτό και εκείνο. Τι λέτε ρε παιδιά. Και το ωραίο, ξέρεις, δεν μπορώ να καταλάβω βέβαια γιατί άργησαν τόσο πολύ για να πούν ότι συμφωνούμε με τον προηγούμενο. Γι' αυτό καθυστερήσατε και 54 σελίδες. Κώστα μου την είχαν βγάλει, αλλά ήταν μεγάλη σκέψη. Άλλο είναι. Γιώργο, περίμενα να στραβοπατήσουμε μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Κάθοντα ξένα είναι από εγώ αυτό πιστεύω. Περίμεναν να χάσουμε κάπου και να πούνε ορίστε ρε. Το χάσατε και βαθμολογικά, τι θέλετε, κατάλαβες. Δεν τους έκατσε αυτό.
Το ωραίο ξέρεις ποιο θα είναι. Δεν με ενδιαφέρει που θα γίνω τελικός. Προς όλο τον κόσμο του πάω τους φιλάθλους. Θα αντιθείτε, θα βαφτείτε μαύροι, θα βάλετε περούκες μαύρες όπως είναι η Ζουλού. Θα φορέσετε και χόρτινες φούστες, ντυθείτε μαύροι, με κόκαλα από κότα στο κεφάλι και θα κάνετε τους μαωμά όπως μας αποκάλυψε ο μεγάλος πρόεδρος της ΑΕΚ, ο οποίος είναι τόσο λερωμένος όσο δεν μπορεί να φανταστεί κανείς. Κάποιος το μου είπε χθες άλλη λύση. Όλοι με μία πάνα λέει στο χέρι όταν θα βγουν οι ΑΕΚΣΙΔΕΣ. Όλοι με μία πάνα, να ανεμίσουμε μία πάνα, να μην πω το άλλο. Που μοιάζει με την μπάνα και είναι, το χρησιμοποιούν μόνο οι γυναίκες. Τι να μην ρίξουμε ηρεμία, το επίπεδο. Παιδιά, ηρεμία σε εμάς τους μεγάλους. Χθες μίλησα και με τον... Με πήρε ο Συντριβανίσιος, με πήρε ο φίλος μας ο κ. Διονύσης. Ρε παιδιά, με υπομονή. Τους ξέρουμε, τους ξέρουμε. Τους έχουμε ζήσει εμείς οι παλιοί τόσα χρόνια. Απλά, απλά Γιώργο μου, επίτρεψε μου. Εγώ που έχω μικρόφωνο και ξέρω ότι επηρεάζεται ο κόσμος. Το να πω πάμε να κάψουμε την Αθήνα. Έτσι, όχι, για να ακουστώ, για να ακουστώ, ας πούμε, αρεστός, είναι λάθος. Όχι, είναι λάθος να πάμε. Αυτό ζητάνε. Ούτε το να μην κατέβουμε. Ούτε το ασπάζουμε αυτό. Λοιπόν, είναι λάθος. Αυτό θέλουν να πάμε. Αυτό θέλουν να πάμε, να τα κάψουμε όλα και μετά να μας πούνε, ορίστε, αυτοί είστε, έτσι, αλλιώς, να φάμε μείον 20, σιγά μην γίνει Brexit. Σιγά μην διώξουν τον Ολυμπιακό και την ΑΕΚ από την Ευρώπη. Αυτό πιστεύετε. Αυτό αφήνουν να εννοηθεί κάποιοι και παίζουν παιχνίδι. Μετά σου λέει όλοι έξω και ξέρεις τι λες. Φυσικά η πρώτη αντίδραση όλοι έξω ρε. Εγώ αντέχω. Τόσα χρόνια βάζει λεφτά από την τσέπη του αυτός. Δεν περιμένει το Champions League. Αλλά δεν θα γίνει κανένα Brexit, Γιώργο. Θα πετάξουν εμάς έξω. Ξέρω, πάλι, το ξέρω, πέντε χρόνια την Ευρώπη δεν ξέρω εγώ τι άλλο. Κατάλαβες. Αυτά τα ξέρω, αγόρι μου. Τα ξέρω και συμφωνούμε πάρα πολλές φορές. Αλλά θέλω να μου πούν αυτοί οι κύριοι. Όταν κάψανε την Ξάνθη, αυτή κάτω από τον Πειραιά, τι γύρισε και είχε πει ο πρόεδρος, ο κύριος Κόκαλης, αυτή είναι η φίλη μας, τι να κάνουμε. Α, τι να κάνουμε. Όταν κατεβάζανε οι original τους διαιτητές, τους βγάζανε έξω από το ταξί, τους πλακώνανε. Τι λέγανε, τίποτε. Όταν ο πρόεδρος Ισά γύρισε και είπε θα του πέρσι τώρα, ήπια βία βρε, ήπια βία, βγάλαμε όρο, ήπια βία. Ο αθλητικός εισαγγελέας και με τις δηλώσεις οποίες έχουν κάνει όλοι αυτοί ή δεν καλέσει κανέναν. Έγινε Γιώργο μου. Να είσαι καλά. 4-16. Έγινε και το γέννη. Πάμε παρακάτω. Κληρώνουμε τριήμερο στο Φιλοξένεια, στο Λουτράκι Αριδέας και μια σακούλα κρέατα, τα κρέατα ενός ολόκληρου μήνα. Από το Κροπολείο Άγγελο στη Νεάπολη. Καλημέρα σας. Ναι. Καλημέρα Κωστή. Καλώς το παιδί. Λοιπόν, να εξηγήσω λίγο το... Μάλλον όχι να εξηγήσω, να πω για το χρησμό, έτσι όπως τον ερμηνεύουν, αυτό που είπε ο Σαββίδης, ο Γιώργος. Για λοιπόν, τα γήπεδα. Όχι, όχι, αυτό που είπε ότι θα δούμε τι θα κάνουμε και αρχίσανε πολλοί να λένε ότι δεν... Δεν υπάρχει πάρει, περίπτωση να μην πάμε καθόλου. Λοιπόν, το ξεκαθαρίζουμε αυτό, παιδιά. Όποιος το λέει, παίζουμε ζάρια δηλαδή με τον υποβασμό, γιατί αυτή είναι η τιμωρία. Αυτό θέλουν αυτοί. Να πούμε δεν πάμε για να μας ρίξουν. Δηλαδή, γελάμε, δεν υπάρχει περίπτωση. Αυτή είναι η έκρηξη της στιγμής, την καταλαβαίνουμε, γιατί και αυτός, όπως βλέπεις, έχει φάει την καψούρα και δεν μπορεί. Είναι η πρώτη αντίδραση, έτσι. Ναι, αυτό που πιστεύω ότι πρέπει να κάνει, γνώμη μου, και δεν ούτε προτείνω ποιους να πάρει στην ΠΑΕ να κάνει, το θεωρώ τελείως, θα το πω και άστοχο. Εντάξει, αυτό που ο καθένας που, που βγαίνει και το λέει, να ξέρεις, δεν υπάρχει καμιά ιδιοτέλεια από φωνές απαγνές. Σου λέει ο άλλος, βάλε ανθρώπους να μας προστατέψεις, καταλαβες. Ναι, τέλος πάντων, λοιπόν. Πιστεύω ότι η ομάδα πρέπει να κατέβει κανονικά, να το κυνηγήσει και να αρχίσει να πάει στο διαιτητικό, να μην ζητήσει την επικύρωση της βαθμολογίας, να τους κυνηγήσει όσο πάει, ακόμα και τα χρέη της ΑΕΚ να βάλει νομικούς, να την κυνηγήσουν στο δημόσιο, γιατί διαγράφηκαν, γιατί δεν έχει νέο όνομα η ΑΕΚ, να το κυνηγήσει όσο δεν πάει. Και όπου νομότυπα να τους κυνηγάει μέχρι να πατήσουν μαύρο χιόνι, παντού λοιπόν. Καταρχήν βάλω και συγκλήρωση 155 Θωμάς. Έγινε Θωμά. Γιατί δεν με έβαλε ο τέτοιος ο Μπατμανίδης πριν. Δεν σε έβαλε. Δεν με έβαλε λοιπόν. Λάθος μεγάλο φίλε. Λάθος. Κουτέρι σκουτέρι δώσε στην ΑΕΚ πρωτάθλημα Δευτέρι. Μόνο χάρτινο πρωτάθλημα έχει μείνει και θα έχει τη φιέστα στον Κομίνι. Τ' αρέσει. 12 του Μάη στο ΆΚΑ θα ξαναπάρω το κύπελο για πλάκα. Και εσένα που λες για Μάο Μάο, θα δεις τι ωραία που δικό σου. Δικό σας. Φιλιά, τα πες όλα. Τα πες.
Τα πες όλα, τα πες όλα. Ναι, καλημέρα σας. Ναι. Καλημέρα Κωστή. Καλώς το παιδί. Παρότι... Είσαι ο Κώστας. Γεια σου ρε Κώστα. Ναι. Λοιπόν, παρότι η πρωτόδικη απόφαση μας είχε κάπως προειδεάσει, είναι σαν να με χτύπησε φορτηγό. Όλοι μας. Στο άκουσμα της απόφασης χθες και ούτε καν... αν είναι να μείνει η ποινή ότι χάνουμε το μάτς και τα λοιπά, ούτε καν μειώθηκε κάτι, ας πούμε, μείον 2 ή τίποτα. Κακώς καλλιεργήθηκε από κάποιους, γι' αυτό έλεγα, συγγνώμη που σε διακόπτω, καλλιεργήθηκε από κάποιους, έμαθα, ναι, θα μας κόψουν, θα μας ρίξουν και έλεγα όλο αυτό το διάστημα. Παιδιά, όποιος βγαίνει και λέει ότι έχει πληροφορίες, πώς τις έχει τις πληροφορίες. Μίλησε με το Σκουτέρι ή με τους άλλους δύο δικαστές. Πώς μπορείς να γνωρίσεις, θα μας κόψουν λέει του χρόνου τους διαγωνιστικές, θα μειωθεί η ποινή κυκλισμένων των θυρών, θα μας δώσουν πίσω τους τρεις βαθμούς, αλλά θα μείνει ο μηδενισμός. Άκουσα διάφορες μπαρούφες όλο αυτό το διάστημα. Λοιπόν, μην ταΐζετε τον κόσμο με ψέμα όταν δεν ξέρετε. Μην δίνετε. Ο άλλος όταν είναι μέσα στην τρέλα του και μέσα στην απελπισία του, είναι πολύ άνανδρο, φίλε, να πατάς πάνω σε αυτό για να πάρεις λίγο ένα νουμεράκι ή μια ακροματικότητα ή μια τηλεθέαση ή ένα κλικ. Γιατί έχει και κοντά πόδια αυτό. Κατάλαβες. Βγαίνει η απόφαση και λες, ορίστε, τι έγινε, μου πουλούσες παραμύθι ότι θα πέσει η ποινή. Εντάξει. Λοιπόν, κυρίως είναι για μένα ότι είχε δημιουργηθεί ένα αδιανόητο εχθρικό κλίμα. Ένα αδιανόητο κλίμα από το φύλλο αγώνος και από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Δηλαδή, ο διαιτητής έγραψε αυτά που ήταν να γράψει για να μας κάψει, ενώ ο ίδιος έκανε το λάθος. Δεν πήγε ποτέ να καταθέσει. Το λάθος έγινε από τους διαιτητές, βασικά. Αυτό δεν το αναφέρει κανένας ότι ξεκίνησε από ένα γκολ εγκυρότατο. Δεν αναφέρεται πουθενά όπως βλέπεις. Στάθηκαν όλοι στην εικόνα του Ιβάν που μπαίνει μέσα στο γήπεδο έτσι όπως μπήκε, αυτό έτσι. Αυτό. Δίκασαν από την εικόνα, φίλε. Την περιραίουσα ατμόσφαιρα, όλο αυτό που έτσι τα κανάλια. Έκαψαν μόνο εμάς το φιλοαγώνος, ενώ η ΑΕΚ παρότι έχασε, κέρδισε. Έτσι. Παρότι έχασε, κέρδισε η ΑΕΚ. Φυσικά. Το πρωτάθλημα, όχι μόνο το παιχνίδι. Έγινε, ναι, ναι, έγινε απονομή. Η χθεσινή απόφαση. Της δίνει το πρωτάθλημα ενώ δεν το πήρε μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Αυτό δεν αλλάζει, παιδιά. Ο Λουτσέσκο που λέει αυτό το πράγμα είναι αυτό που λέμε όλοι μας. Έγινε κλοπή. Ξεκάθαρη. Τώρα λίγο πρέπει να μαζέψουμε τα κομμάτια μας, Κωστή, με καθαρό μυαλό να καθίσουμε να σκεφτούμε οι διοικούντες κτλ. Για μένα καλύτερα θα είναι να μην πάει ούτε ένας παοξής, η ομάδα να πάει. Τώρα δεν ξέρω πού θα αποφασίσουν, πώς θα αποφασίσουν να το κάνουν. Γιατί τώρα από εδώ και πέρα ό,τι γίνει θα είναι εις βάρος μας σίγουρα, έτσι, εξωαγωνιστικό. Δεν θέλω, ήδη έχουμε τιμωρηθεί με μείον 2 βαθμούς, έτσι. Αυτός είναι ο σκοπός τους. Περίπτωση. Όλο αυτό, ναι. γιατί με ρωτάει κάποιος χθες. Τώρα το πήρε λέει η ΑΕΚ, της το δώσανε. Για ποιο λόγο αυτές οι προκλητικές δηλώσεις, μα ο σκοπός κάτι. Είναι ναι. να μπει η φίλε δυναμή της, να υποθηκευτεί πλήρως η επόμενη χρονιά. Δηλαδή να πάμε το μείον 2 δεν τους αρκεί. Μας θέλουν εκτός. Όχι, γιατί ξέρω ότι του χρόνου θα έχουμε αρκετά καλύτερη ομάδα και θα χρειάζεται ένα handicap 10 πόντων θα χρειάζεται τουλάχιστον για να όχι μην μόνο αυτό. Είναι ότι μετά από το φετινό που ήταν χρονιά πραγματικά μάθημα για το πόσο σάπιοι είναι, καταλάβαμε όλοι μας, κατάλαβα και κατάλαβε και ο Ιβάν πιστεύω, ότι δεν μπορείς να βασίζεσαι σε λογοτιμητές δήθεν ντεμεκ, ότι δεν υπάρχουν φίλοι, ότι πρέπει η ομάδα να θωρακιστεί, να προστατευτεί με κάθε τρόπο από αυτούς, οι οποίοι είναι κύβδηλοι, αδερφέ. Τέλος. Κώστα, και μία υποσημείωση ότι ήδη έπρεπε 6 χρόνια που είναι ο κύριος Σαββίδης εδώ, και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ για την οικονομική βοήθειά του, ήδη θα έπρεπε πιο γρήγορα να μάθει το μάθημά του. 6 χρόνια είναι πολλά. Έπρεπε ήδη να δικτυωθεί και να πλαισιωθεί με ανθρώπους πολύ πιο μπροστά. Έπρεπε κάποιοι να το συμβουλέψουν. Ναι. Γιατί μας άφησε, εντάξει, ωραία τα λεφτά. Προφανώς δεν τον συμβούλεψαν, συμβούλεψαν όταν έπρεπε ή αυτοί που έπρεπε, έχω να πω εγώ. Έτσι, γιατί δεν είναι δυνατόν να τα ξέρεις όλα όταν μπαίνεις σε ένα μονοπάτι τέτοιο. Είναι πολύ περίεργος ο δρόμος του ελληνικού πρωταθλήματος. Περίεργος είναι, αλλά... Και βρώμικος. Και γεμάτος αγκάθια και γεμάτος δίθεν φίλους και παγίδες και ψεύτικους τύπους. Αργούμε, Κωστή, αργούμε. Πιο γρήγοροι πρέπει να είμαστε στις ανάγκες. Ποιος βέλτιος. 6 χρόνια είναι πολλά. Πόσα θα περιμένουμε ακόμα. Έγινε. Να είσαι καλά. Πάμε παρακάτω. Καλημέρα σας. Ναι. Μαέστρο, πρέπει να πάμε σε διάλειμμα. Τώρα, τελευταία, ναι. Καλημέρα. Καλημέρα, Κωστή. Καλώς το παιδί. Παναγιώτη Κονσότσι μου. Γεια σου, Παναγιώτη, έλα γορίμου. Κύριε γυναίκα σου, Χριστός Ανέστη. Σε ευχαριστώ πολύ. Μας έκανανε χθες ωραία γιορτή. Κοίταξε να δεις. Θέλω να πω ορισμένα πραγματάκια. Πρώτον,
ότι ο ΠΑΟΚ πάσχει επικοινωνιακά. Είδαμε ένα οριμαγδό εντυπώσεων, μονόπλευρο. Τσουνάμι εκ μέρους σου, από κανάλια, από site, από γραφίδες. Πού βρίσκεται, η επικοινωνία του ΠΑΟΚ? Μεταξύ μας θα λέμε. Ένα αυτό. Δεύτερον, το νομικό επιτελείο. Το νομικό επιτελείο υπάρχει μόνο για να κάνει εφέσεις. Δεν μπορεί να κυνηγήσει όλα τα στραβά που βλέπει. Θα πρέπει να τους ταράξει την νομιμότητα. Πού είναι αυτό το πράγμα, το είδαμε πουθενά? Τρίτον, για να κάνεις... η λύση είναι ή φεύγεις από το πρωτάθλημα ή κάνεις ομάδα που να μην φοβάσει και τους διαιτητές. Να πρέπει να κερδίσει και τα τέσσερα δέλτα που είπα. Δεν υπάρχει διακοπές, διαιτητές, δικαστές, δούλους. Είναι τα τέσσερα δέλτα, αδερφέ. Όταν λέω δούλους, καταλαβαίνετε, εννοώ αυτούς οι οποίοι... Ή ας ψάξουν την εναλλακτική να πάνε σε άλλο πρωτάθλημα. Υπάρχουν διδικασμένα. Απ' την άλλη, ξέρεις τι λέει όμως ο κόσμος. Γιατί να πρέπει εγώ κάθε φορά να ξεπερνάω όλα αυτά? Να πρέπει εγώ πάλι να φτιάξω μια τόσο δυνατή ομάδα για να κάνω το αυτονόητο? Κώστα, γιατί δεν υπάρχει διάκριση εξουσιών στην Ελλάδα. Είναι πολύ απλό. Ένα κράτος το οποίο δεν έχει διάκριση της δικαστικής εξουσίας από την εκτελεστική, σε όλα τα επίπεδα, ο διαιτητής είναι ο δικαστής του αγώνα. Όταν από εκεί, από το κεφάλι βρωμάει το ψάρι, δεν μπορείς να κάνεις καμία, μην περιμένεις κάτι τώρα, άλλο. Είναι δυνατό να μην πρέπει να προσέλθει αναγκαστικά όλος αυτός που δημιούργησε όλο αυτό, ο Κομίνης? Είναι δυνατό να μην λαμβάνεται υπόψη το οπτικό υλικό και να μας άκουσε από την αρχή, άκουσε την εισαγωγή που διάβασα το σκεπτικό? Δηλαδή, πραγματικά, σε βγάζει τρελό, ρε φίλε. Έβγαλε τη σφυρίχτρα, λέει, για να τους φωνάξει. Μπορεί να πει ένα καφέ, να βγάζει φωτογραφίες, λέει, αλλά δεν ήταν τρομοκρατημένοι. Ό,τι θα έγραφε η ΑΕΚ. Αυτή είναι η Ελλάδα. Θα πρέπει να το πάρουμε απόφαση. Αυτή είναι η Ελλάδα. Γι' αυτό λέω εγώ, ας κοιτάξουνε, ας ψάξουνε και την εναλλακτική να πάνε σε ένα άλλο πρωτάθλημα. Δεν υπάρχει αυτό. Αδερφέ, δεν ισχύει. Αυτό δεν μπορεί. Δεν ξέρω αν υπάρχει. Δεν ξέρω αν το έχουν ψάξει. Δεν μπορεί να γίνει. Και γιατί να τους κάνω το χατήρι να φύγω? Θέλω να είμαι εδώ να τους κερδίσω, φίλε, όλους. Όλους. Κόντρα σε όλους. Δεν γουστάρω να φύγω. Θωράκισε την ομάδα από όλες τις πλευρές. Δεν γουστάρω να φύγω. Τελευταίο. Ναι. Και κάτι τελευταίο. Εγώ δεν περίμενα το τι κάνει ο Μελισανίδης, οι παράγοντες ΣΑ και οι παίκτες είναι επαγγελματίες, θέλουν τα λεφτά τους. Εγώ δεν περίμενα ότι ο κόσμος της ΣΑΕΚ, και μιλάω για ανθρώπους Κωνσταντινοπολίτες, προσφυγικής καταγωγής, μεγάλους στην ηλικία, δεν περίμενα ότι αυτή η Αθήνα, αυτή η αρρώστια που λέγεται χαμουτζοσύνη, που είναι θα τους αλλίωνε την καταγωγή και την περηφάνεια. Δεν το περίμενα αυτό το πράγμα. Δεν το περίμενες. Είναι οι ίδιοι που μπήκαν δύο φορές να σβήσουν τα χρέη τους και πιστόλιασαν τον κόσμο, τα έγραψαν στο χιόνι. Λοιπόν, είναι οι ίδιοι. Αυτοί ακριβώς. Δυστυχώς ζούμε ανάμεσά τους. Έγινε. Να σε καλά, κονσόρτσιουμ. Άντρε, Κωστή. Να σε καλά. Για χαρά. Για χαρά. Λοιπόν, πάμε σε διάλειμμα. Εμείς, κόντρα σε όλο αυτό, κάνουμε το καθήκον μας. Και αγωνιστικά, νίκη μέσα στον Παναθηναϊκό, θα σκυλιάσει ο Βάζελος την Κυριακή, αν κατέβει. Πάλι έχουν αποχή οι παίκτες, αλλά μην τρώμε παραμύθι. Νίκη μέσα εκεί και μετά, ούτε ένα-δυο καρεκλάκι την Κυριακή. 6 Μαΐου έχουμε τη δική μας γιορτή. Λέμε ευχαριστώ σε αυτούς που μέσα στον αγωνιστικό χώρο ήταν η καλύτερη ομάδα. Κέρδισε τους περισσότερους βαθμούς, κέρδισε ένα πρωτάθλημα καθαρό, κρυστάλλινο πεντακάθαρο. Δεν πρέπει να έχει ούτε ένα άδειο καρεκλάκι στο μάτς με τον Πλατανιά. Θα κάνουν το γύρο του θριάμβου κανονικά οι παίκτες, θα πάρουν το χειροκρότημα και θα είναι και η καλύτερη ντόπα για τον τελικό. Θα πάμε, δεν ξέρω πού θα γίνει ο τελικός. Άποψη δική μου προσωπική, ποτέ στο ΆΚΑ. Ποτέ κάτω στο Καραϊσκάκης, δεν με ενδιαφέρει. Κάτω στη Γάβδο, νήσο Γάβδο, κάτω στην Κίμολο, ούτε με νοιάζει. Παίξατε με τα νεύρα μας, παίξατε με την νοημοσύνη μας, με την αξιοπρέπειά μας, προσπαθήσατε να μας βγάλετε τρελούς. Όχι ρε, δεν γουστάρουμε, δεν κατεβαίνουμε στο ΆΚΑ. Όχι, στην έδρα σας, αρνούμαστε. Αρνούμαστε, δεν θέλουμε, δεν γουστάρουμε. Και για το άλλο γήπεδο, πρόβλημά σας η ασφάλεια. Το πρόβλημα είναι δικό σας, δεν είναι δικό μας. Έτσι λέω εγώ. Πάμε σε διάλειμμα και επιστρέφουμε. Εδώ είμαστε, μπουκάραμε, ζούμου σου λέμε και κάθε πίκρα καίμε, περισσότερο από ποτέ. 29 του μηνός, Κυριακή πρωί, είμαστε έξω από τη θύρα 3,
του γηπέδου της Τούμπας. Ευχαριστούμε πολύ τον ΑΣ, τον Ερασιτέχνη ΠΑΟΚ, που μας παραχωρεί το χώρο για να τελέσουμε τη 14η αιμοδοσία αθλητηρίων. Εκεί θα είμαστε. Ελάτε να δώσουμε αίμα. Πάμε. Καλημέρα. Ναι. Καλημέρα. Καλώς το κορίτσι. Είμαι η Όλγα. Γεια σου, ρε Όλγα. Καταρχήν, να σου ευχηθώ για χθες χρόνια πολλά στην γυναίκα σου, να τη χαίρεσαι, γερή και ευτυχισμένη οικογένειά σου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εσύ ό,τι επιθυμείς, ό,τι αγαπάς. Ευχαριστώ πολύ. Ήθελα να πω ότι είναι πολύ δύσκολη η σημερινή ημέρα, από χθες μάλλον το απόγευμα, είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα, βαριά να σένουμε. Προσπαθούμε να καταλάβουμε πώς είναι δυνατόν να υπάρχουν άνθρωποι χωρίς συνείδηση. Όλοι αυτοί στην Επιτροπή, όχι όλοι, τέλος πάντων, αυτοί που είναι στην Επιτροπή Εφέσεων και όλοι όσοι συμμετέχουν σε αυτό το έγκλημα, δεν έχουν κατά νου τις λέξεις ηθική, τιμιότητα. Δεν υπάρχει συνείδηση σε αυτούς τους ανθρώπους. Όχι. Πώς βγάζουν τέτοιες αποφάσεις. Όλγα μου, σου απαντώ χωρίς, χωρίς καθυστέρηση. Όχι, έτσι απλά. Καμία. Ευχώς. Ναι. Καμία. Για μία ακόμη φορά βλέπουμε στη ζωή μας να επικρατεί η αδικία. Να πω, δεν είναι μόνο σκουτέρης, είναι και βλάχος και δεμέστικος. Ναι. Βλάχος και δεμέστικας, είναι τρεις οι δικαστές. Τι να πω. Τέλος πάντων. Δώσε μου και τα τρία τελευταία ψηφία. Ας ευχηθούμε του χρόνου τα πράγματα είναι καλύτερα για την ομάδα μας. Δεν τελείωσε η χρονιά. Έχουμε ακόμα κάποιες υποχρεώσεις. Και αυτή θα είναι για μένα έστω μια μικρή απάντηση. Η κατάκτηση του κυπέλου, μια κατάμεστη τούμπα με τον Πλατανιά. Αυτό έχω να πω. Αμήν. Δώσε μου και τα τρία τελευταία ψηφία, Όλγα μου. 992. Ωραία. Σε ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά. Yeah. Πάμε παρακάτω. Καλημέρα σας. Ναι. Γεια σας. Καλώς το παιδί. Ο Χρήστος είμαι. Γεια σου Χρήστο. Γειτονάς από τον Εύωσμο. Έλα γόρι μου. Είχα πάρει και πριν από λίγες μέρες. Γειτονιά. Τι γίνεται, καλά. Καλά. Χρόνια πολλά και για τη γυναίκα σου, να τη χαίρεσαι. Σε ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ για τις ευχές από όλους. Ναι, να είστε καλά όλοι. Βάλαμε και εμένα στην κλήρωση. Ναι. 731. 731. Ωραία. Μπήκες. Σ' ακούω. Και για την Κυριακή, αυτό που επιθυμώ εγώ προσωπικά είναι να πάμε κάτω στη λεωφόρο και να τους κερδίσουμε άνετα και καθαρά. Αυτό με ενδιαφέρει εμένα βασικά. Να πούμε ότι και αυτοί εδώ οι πράσινοι δεν είναι άσχετοι με όλο αυτό. Και αυτοί τα μέσα του Αλαφούζου λυσάξαν όλο αυτό το διάστημα με tweet από το βράδυ του μάτς με τον Ολυμπιακό. Εμφανίστηκε ο Αλαφούζου και να εμφανιστεί κάτι μήνες να μου να πληρώσει. Χρωστάνε μέχρι στον Κυπουρό και στους Μανάβηδες που πάνε τα φρούτα. Πού είναι αυτό το προπονητικό του κέντρο. Λοιπόν, στο Κοροπή, μπράβο. Λοιπόν, αλλά θυμήθηκε όμως. Και λάσπη να εκτοξεύει νυχθημερών στο Σαββίδι και την εικόνα να παίζουν, έκανε πλατούλες ο ένας τον άλλον. Οι ντεμέκ αντίπαλοι, έτσι, οι εχθροί υποτιθέμενοι. Άρα πάμε να τιμωρήσουμε τον Παναθηναϊκό την Κυριακή. Ναι, έτσι. Ναι. Και χθες το ίντερνετ βγάλανε διάφορες φήμες ότι υπάρχει περίπτωση, λένε, να κατεβεί K20 ή K17. Ναι, εγώ αυτό δεν τα πιστεύω προσωπικά. Δεν υπάρχει. Όπως και να μην κατέβουμε καθόλου. Η ποινή για να μην κατέβουμε καθόλου είναι υποβιβασμός. Δεν θα τους κάνουμε το χατήρι. Απλά εγώ αν ήμουνα, δεν θα κατέβαινα να παίξω στο ΆΚΑ. Δεν πάνε να τραβάνε τα ζιαβί τους. Δεν ενδιαφέρει. Ναι, δεν κατεβαίνω, φίλε. Όχι, έχει και άλλα ωραία γήπεδα. Μια χαρά. Είναι πολύ ωραίο γήπεδο. Και τη Καλυθέα είναι ωραίο το γήπεδο. Α, πάνε από χίλια άτομα να είμαστε καθένα. Ειδικά στην Καλυθέα έχει ένα γκρεμό απέναντι ένα βουνό υπέροχο. Στο El Paso. Ναι. Στο El Paso εκεί. Παίζει το 1-2 με το βουνό, με την πλαγιά. Έτσι. Να είσαι καλά, Κωστή. Να είσαι καλά και εσύ. Σε ευχαριστώ. Πάμε παρακάτω. Yeah. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Καλώς το παιδί. Τι κάνεις. Καλά. Πρώτον να σου ευχηθώ και εγώ χρόνια πολλά για τη γυναίκα. Σε ευχαριστώ πολύ. Δεν με κατάλαβες. Δεν σε κατάλαβα, όχι. Συνέχισε, γιατί είμαι φουντωμένος αυτές τώρα τις ώρες τελευταίες και... Από Ξάνθη. Α, καλώς το δικηγόρο. Έλα. Αχρίαστο συνάμε. Ναι. Τ' άκουσες το σκεπτικό που διάβασα ένα μέρος. Απ' την αρχή άκουγες. Δεν άκουγα από την αρχή γιατί δεν σε πιάνω καλά. Ναι. Είμαι πολύ γρήγορος και πασαλίβομαι με λάδια και είμαι... Να λύσομαι και δεν μπορείτε να με πιάσετε. Λοιπόν, ό,τι και να πω, εντάξει, έπεσα από τα σύννεφα, δεν μπορώ να σου πω κάτι άλλο. Έπεσε όντως από τα σύννεφα? Γιατί εγώ δεν έπεσα. Και ανέμενα και το χθεσινό. Ειλικρινά δεν το ανέμενα. Περίμενες δηλαδή με βάση την εικόνα ότι θα καλούσε τον Κομίνη και ότι θα μας αθώνε? Για αθώωση όχι, αλλά περίμενα ότι κάτι άλλο θα γινόταν. Να επιστραφούν οι μείον τρεις και να βγουν να παίξουν 6 λεπτά.
Αυτό θα γινόταν αν λάβανε πραγματικά υπόψη του τα στοιχεία, τα διάστατα από την εικόνα και αν δίκαζε δίκαια. Δεν δίκασε. Απλά έκανε μια επανάληψη όλων αυτών που είπε ο Καποδίστριας. Κάπως έτσι. Θλίψη. Έχασε ευκαιρία να γράψει ιστορία ο συγκεκριμένος κύριος. Εντάξει. Ναι. Ό,τι και να πούμε, εντάξει, συνεχίζουμε. Τι να πούμε, αδερφέ, ο κόσμος είναι αποσβολωμένος χθες. Αισθάνεται προδομένος, αισθάνεται την αδικία να του πνίγει το, να του θολώνει το κεφάλι. Όλο αυτό έσπηραν κάτι πάρα πολύ δυσάρεστο. Τώρα, ποιες είναι οι αντιδράσεις του καθενός, ο καθένας έχει διαφορετική ιδιοσυγκρασία. Άλλος κουνά το κεφάλι, οι παππούδες που τα περάσανε, οι μπαμπάδες μας, κουνά το κεφάλι και λένε τα έχουμε περάσει εμείς αυτά. Καλώς ήρθατε, γιατί και εμείς έχουμε βιώσει πράγματα και με το Σπανάθατο 10 και διάφορα άλλα. Αλλά εδώ τώρα αυτό που έγινε είναι, όχι, είναι η κλοπή της 50ετίας. Λοιπόν, άλλος είναι πιο ομιλήχιος, να πούμε, πιο υπομονετικός. Άλλος λέει θα πάω να τα κάψω όλα, δεν με ενδιαφέρει. Έτσι, αυτό τώρα είναι, θέλει μια διαχείριση το καθένας μέσα του. Όχι, ρε Κωστή, συνεχίζουμε. Λέμε. Έγινε, δικηγόρε μου. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά. Πάμε παρακάτω. 23-10-287-888. Καλημέρα σας. Μήπως γνωρίζετε για ποιο λόγο ίσως να είναι καλύτερα που ο ΠΑΟΚ θα καταλήξει στη δεύτερη θέση? Για πες. Γιατί Κωστή, ο άλλος, ο Νιάου Νιάου, δεν θα βάλει το χέρι για μεταγραφές να ανεβάσει την ομάδα, να πάει στους ομίλους. Ενώ εμείς, ο δικός μας, θα το βάλει πολύ καλά το χέρι στην τσέπη για να πάει στους ομίλους και να τους πάρει αυτά που πρέπει να πάρει, τα σόβρακα τέλος πάντων, να το πω. Εγώ θα πήγαινα, ξέρω ότι έχει διαφωνίες αυτό που λέω, έχει διαφωνίες αυτό που λέω, πολλές. Και εγώ δεν τον γουστάρω σαν χαρακτήρα και επειδή έχει πει λόγια, θα πήγαινα φίλε και θα του έπαιρνα τον Χριστοδουλόπουλο. Έτσι, για να πονέσει λίγο. Έτσι, για να τους χαλάσω λίγο την ψεύτη και την πιέστα. Αλήθεια στο λέω. Αν το έκανα αυτό, ναι, θα μπορούσα να το κάνω. Πρόσεξε, δεν ξεχνώ αυτά που έχει πει ο Χριστοδουλόπουλος. Ούτε αθώνω, ούτε τον περνάω από την κολυμπήτρα. Θα είχαμε διχάσει την ομάδα όμως, έτσι Κωστή. Τον κόσμο. Καταλαβαίνετε. Δεν είπα ότι θα τον άφηνα να παίξει κιόλας. Είπα θα τον έπαιρνα και μπορεί να τον έδινα δανεικό μετά. Ας τον έδινες κάπου στο εξωτερικό ή τέλος πάνω κάπου. Λοιπόν, δεν μπορώ να καταλάβω γιατί όλοι σήμερα και χτες και προχτές και όλο αυτόν τον καιρό αναρωτιόμαστε γιατί γίνονται όλα αυτά. Όλα γίνονται, όλα μα όλο έχουν μια τιμή Κωστή. Όλα. Όποιος το καταλαβαίνει, το καταλαβαίνει. Έχουν όλα την τιμή τους. Πόσο θέλεις, τόσο πάρτα και θα βγάλεις αυτήν την απόφαση. Πόσο θέλεις, πάρτα και θα κάνεις αυτό. Άξι. Πόσο θέλεις, πάρτα και θα γίνουν αυτά. Δεν μπορούμε. Αυτό το λες εσύ. Εγώ δεν μπορώ να πω ότι πήρε 1 εκατομμύριο ή 2 Όχι. εκατομμύρια ευρώ ο δικαστής. Ή γιατί δεν του δώσαμε λεφτά. Δεν εννοώ κάτι τέτοιο. Εννοώ ότι όλοι, όλα όμως, έχουν μια τιμή. Σου ξαναλέω, δεν μπορούμε εμείς να πούμε ότι πήρε χρήματα ο δικαστής. Δεν μπορούμε να το πούμε αυτό. Όχι βέβαια, αλλά σου λέω, δηλαδή όλα μπορούν ότι είναι δικαίωμα του καθενός να σκέφτεται οτιδήποτε θέλει, αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Επειδή εμείς έχουμε ονοματεπώνυμο όμως, δεν μπορούμε. Το καταλαβαίνεις νομίζω. Ναι, Κωστή, ναι. Όλοι, εντάξει, σκέφτονται διάφορα. Τέλος πάντων, όλα μπορούν να γίνουν. Σε αυτόν τον κόσμο που ζούμε, σε αυτή τη σαπίλα που υπάρχει, όλα γίνονται. Όλο αυτό, όλο αυτό, Μανώλη, τσιμέντωσε ακόμα περισσότερο το πόσο ΠΑΟΚ είμαστε, το πόσο συσπηρωμένοι, το πόσο όλο αυτό το πράγμα δεν καταλαβαίνω ότι είναι νέση τσιμέντου μέσα μας. Αυτό όλο που έκαναν, όλο αυτό που έκαναν... Από τους φίλους μου και από αυτούς που είναι να πάμε κάτω. Εγώ περιμένουμε ανυπόμονα να βγουν τα εισιτήρια να τα πάρουμε. Ο τελικός είναι ένα δώρο. Ο τελικός είναι με αυτούς, είναι ένα δώρο. Είναι μια χρυσή ευκαιρία, μεγάλη ευκαιρία να τους αποστομώσουμε, να τους ξεμπροστιάσουμε. Να τους δείξουμε πόσο καλύτεροι είμαστε. Εγώ θέλω να πάνε σαν κάτι σκυλιό που είναι έτοιμο για αγώνες. Δηλαδή που τα βγάζετε το κουδί και τώρα θα τους λύνουν το λουρί, τους λύνουν το λουρί και λυσάνε. Αυτό. Αυτό θέλουμε. Αυτό ακριβώς να μπουν, να τους αλαπατήσουν, μπορούν να τους βάλουν όσο πιο πολλά γκολ μπορούν. Αυτό μέσα εκεί πέρα και να το σηκώσεις μέσα εκεί. Να μας κάνουν περήφανος μέσα στο ΟΑΚΑ, όσοι θα είμαστε εκεί πέρα. Αν γίνει εκεί, αν γίνει εκεί. Λίγοι θα πάνε. Αν γίνει εκεί, ναι. Έγινε Μανώλη, έγινε Τσιπρίδα. Βάλουμε στην πλήρωση άμα θέλεις. Βάλουμε στις κληρώσεις. Έγινε. Σέβαλα. 600, το θυμάμαι το νούμερο σου. Πάμε παρακάτω. Καλημέρα σας. Ναι, παιδιά, δεν μπορούμε να βγαίνουμε και να λέμε. Το καταλαβαίνετε, νομίζω, να λέμε ότι χρηματίζει το δικαστής. Τώρα, τι θέλει να. Τι μπορεί να σκεφτεί ο καθένας, νομίζω το καταλαβαίνουμε. Έλα, ακούδα.
Έλα, Λεβέντη μου, καλή σου μέρα. Επίστεψε με, κάνω το μονόλογο μου. Γεια σου, λοιπόν, για μένα η απόφαση ήταν αναμενόμενη. Το είχα ξανατοπνίσει αυτό, το είχα πει. Τέλος πάντων, δεν μου κάλεσε καμία έκπληξη. Πάμε παρακάτω. Έχουμε μπροστά μας δύο παιχνίδια για το πρωτάθλημα, τα οποία θα πρέπει να αποδείξουμε ότι είμαστε ΠΑΟΚ σε όλο μας το μεγαλείο. Να πρέπει να μπούμε μέσα στη Λεωφόρο να κερδίσουμε και το γύρο του Θριάμβου την Κυριακή με τον Πλατανιά να γεμίσουμε την Τούμπα sold out. Να είμαστε εμείς οι ηθικοί πρωταθλητές. Φυσικά. Πάμε παρακάτω. Ούτε άδειο καρεκλάκι. Ούτε άδειο καρεκλάκι. Sold out, Κωστή μου, θα πρέπει να είναι φιέστα για μας και όχι για αυτούς. Πάμε παρακάτω. Ο τελικός για μένα πρέπει να γίνει στο ΆΚΑ. Γιατί το λέω αυτό, πρέπει να γίνει στο ΆΚΑ. Θα πρέπει μέσα στο ΆΚΑ με 25.000 κόσμο να πάμε να τους το πάρουμε, να τους απαξιώσουμε όπως όσο γίνεται περισσότερο, να μην δεχτούμε συγχαρητήρια από κανέναν, τα μετάλλια να τα πάρουμε στο χέρι και να μην χαιρετήσουμε κανέναν επίσημο, να το πάρουμε και να πάμε να κάνουμε πανηγυρισμό μπροστά στον κόσμο του ΠΑΟΚ, γιατί αυτός ο δύσμυρος κόσμος του ΠΑΟΚ έχει ταλαιπωρηθεί, έχει χτυπηθεί πολύ. Αυτή είναι η υποχρέωση των παιχτών του ΠΑΟΚ, γιατί ο Σαββίδης κάνει τη δουλειά του, οι παίκτες έχουν υποχρέωση να κατέβουν στο ΆΚΑ, να τους το πάρουν, να τους απαξιώσουν, καμία χαιρετούρα σε κανέναν επίσημο. Και τελικά να πάνε μπροστά στον κόσμο για να αποδείξουν ότι είμαστε οι ηθικοί πρωταθλητές και οι ηθικοί κυπελούχοι. Και ας τους αυτούς να πανηγυρίζουν στις δικαστικές αίθουσες. Καλή σου μέρα, χρόνια πολλά για την γυναίκα. Βασίλη, σε ευχαριστώ πολύ. Πάντα καλά. Σε ευχαριστώ. Κάτι σχετικό είναι το μήνυμα από τον Κώστα τον Βαρσαμά. Λέει, αδερφέ, καλημέρα. Πας στον τελικό και από το 0 στο 90 φωνή με γυρισμένη την πλάτη, παίρνεις το κύπελο κανονικά και στην απονομή το δίνει ο αρχηγός στο μάνταλο και σηκώνεσαι να φύγεις. Τι λες? Μ' αρέσει. Θα σκεφτούμε τώρα διάφορα μέχρι να φτάσουμε εκεί. Σε πρώτη φάση, νίκη με το Βαζελάκι την Κυριακή. Και αυτοί έπαιξαν το δικό τους ρόλο σε όλο αυτό, επικοινωνιακά. Αγωνιστικά είναι πουθενά. Έτσι, όμως πάμε να κερδίσουμε τον Παναθηναϊκό και μετά, σε μια κατάμεστη Τούμπα, 6 Μαΐου, στείλουμε το δικό μας πανηγύρι, τη δική μας φιέστα. Να αποθεώσουμε τους πραγματικούς πρωταγωνιστές, αυτούς που μέσα στο χορτάρι κέρδισαν επάξια το πρωτάθλημα Ελλάδος 2017-18 και αυτή να είναι και η μεγαλύτερη ντόπα να πάμε να παίξουμε το τελικό. Τώρα, πού θα γίνει ο τελικός, δεν ξέρω. Δεν το ξέρω αυτό. Αλλά, σκέψη, πάμε στις γραμμές, ναι. Καλημέρα. Γεια σας. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Καλώς το παιδί, έλα διδυμοπατέρα. Γεια σας Κωστάκη μου, τι κάνεις παρακαλώ, καλά. Καλά αδερφέ, καλά. Καλά. Βάλε με καταρχήν μια πρώτα στην κλήρωση. Ναι. 486. Μπήκες ήδη. Και για τα δύο παιδιά δεν το διαχωρίζω, και τα κρέατα και το τριήμερο, έτσι. Τα κρέατα, το τριήμερο, άστο. Εντάξει, okay, τώρα σε βάζω μέσα. Δύσκολο, ναι. Δύσκολο για το τριήμερο. Ναι. Λοιπόν, εγώ θέλω να πω πρώτον, αυτοί που θα βρεθούν στο τελικό, όσοι θα πάνε πρέπει να έχουν ψυχραιμία, γιατί πάλι θα μας περιμένουν στη γωνία. Θα πρέπει να είναι προσεκτικοί, όσοι δεν αντέχουν και δεν μπορούν ή έχουν περισσότερα νεύρα, καλύτερα να μην πάνε καθόλου. Γιατί ό,τι και να κάνουμε, πάλι εμείς θα ξανατιμωρηθούμε. Το ξαναλέω σε αυτό που λες, Κώστα, επάνω. Δεν υπάρχει Grexit για όλους. Αυτό που σερβίρουν ήδη τεχνιέντος κάποιοι, δηλαδή βάζουν φυτίλι τώρα τι, ελάτε να τα κάνετε όλα μπάχαλο και καλά ότι θα αποκλειστούμε όλοι. Και Ολυμπιακός και Α και τα λοιπά. Δεν υπάρχει αυτό. Πάλι, και αν γίνουν φασαρίες, εμάς θα κοιτάξουν να αφανίσουν. Γι' αυτό λέω, αυτός που δεν αντέχει, δηλαδή έχει περισσότερα νεύρα. Μην τρώτε αυτό το παραμύθι. Να μην πάει. Εγώ είμαι αυτής της γνώμης. Εγώ βασικά δεν μπορώ να πω έτσι κι αλλιώς. Αλλά αυτός που θα βρεθεί να μην πάει, γιατί ό,τι και να γίνει, πάλι εμάς θα τιμωρήσουν. Και δεύτερο, αυτό που θέλω να πω, όλη την Κυριακή στην Αιμοδοσία, που είναι μια ωραία παρέα, να ξεφύγουμε λίγο από όλο αυτό. Αυτή είναι η δική μας απάντηση. Να κάνουμε ζουμουσάδα αφεντική. Ελάτε όλοι, να δώσουμε αίμα. Γιατί υπάρχει και περίπτωση, θέλω να πω, εκείνη την ημέρα να βάλουν κάποιον περίεργο πάλι διαιτητή και να σφυρίξει κανένα παράξενο. Και να ακυρώσει τις μπουκάλες, να έχουμε μείον 6 μπουκάλες στο τέλος. Περίεργο γκολ. Και οπότε πάλι ο κόσμος θα μπουκάρει και θα είναι δηλαδή κρίμα μετά. Κοίταξε, μπορεί αν είμαστε ανήσυχοι έξω από τη θύρα 3, μην αποκλείσει, ας πούμε, κατά τη διάρκεια της αιμοδοσίας να φάμε καμιά τιμωρία. Να έχουμε την καταφέρει. Να παίξουμε και τίποτα. Και αυτό ένα σενάριο, ναι, σωστά. Και κλεισμένου του κινητού συνεργείου αιμοληψίας. Του κινητού συνεργείου αιμοληψίας. Να φύγετε από εδώ, να πάτε αλλού. Έγινε, Κωστάκι μου. Την καλημέρα μου, καλημέρα. Και ζουμουσού. Ζουμουσού, αδερφέ, πάντα. Πιο πολύ από ποτέ. Καλημέρα, ναι. Καλημέρα Κωστή. Καλώς το κορίτσι. Καλημέρα. Λοιπόν, θα σου πω ότι δεν έπεσα από τα σύννεφα. Ναι. Εντάξει. Ούτε εγώ. Εγώ το περίμενα, εγώ με μεγάλη ηλικία, τα περάσαμε αυτά, τα ξέρουμε, τα ψιλοπερίμενα. Να μην σε πω το χοντρό περίμενα.
Ναι. Εδώ τώρα πάμε παρακάτω. Γιατί αυτό ο γεγονός είναι γεγονός, δεν αλλάζει. Ναι. Το θέμα είναι ότι ωραία είναι να τα λέμε έτσι, ας το πούμε, με αισιοδοξία, με... Εγώ θα προσγειώσω λίγο τη φάση. Ναι. Στο χέρι μας είναι να πάμε τελευταία αγωνιστική στον Πλατανιά μέσα, στο κέντρο στον Πλατανιά, ναι, και να κάνουμε τη φιέστα μας, να μπει να έρθει κόσμος πολλής και όλα αυτά. Φυσικά. Πέρα στο χέρι μας. Ναι. Αυτό είναι στο χέρι μας, πρόσεξέ με. Το να πας στο ΆΚΑ όμως κάτω, ακόμα και αν παίξεις πολύ καλά, δεν είναι στο χέρι σου να το πάρεις. Σωστό. Ποιος μου λέει ότι δεν θα στείλουν ένα πάλι ένα Ταλιμπάν, ένα Κομίν, ένα Ραϊτόπουλο. Ένα Ταλιμπάν να σε αδικήσει κατάφορα, να εκνευρίσει τον κόσμο, να παρεκτραπεί, ναι, για να κάνουν αυτό που θέλουν. Δηλαδή, τι προτείνεις? Δεν επαναπαύομαι. Τι προτείνεις? Δεν μπορώ να προτείνω. Μπρος γκρεμός και πίσω ρέμα. Ναι. Πιάστα αυγό και κούρευτο. Ναι. Τι να σου πω. Επειδή λέω αυτό σημαίνει ότι έχω και να προτείνω. Σωστό. Ναι. Πνίγομαι. Αυτή τη στιγμή πνίγομαι. Δεν έχω να προτείνω τίποτα. Είμαστε παγιδευμένοι. Τέρμα. Πας εκεί και ο Θεός βοηθός. Έχει νεύει. Δεν έχω να πω. Αλλά μην νομίζεις ότι είμαστε οκ, αυτό το ονειρικό το πάμε εκεί και τους αυτό. Θα σε αφήσουν αυτοί να τους εξευτελήσεις. Θα σε αφήσουν. Όχι. Να το κάνεις. Δεν είναι το θέμα εγώ, να παίξω έτσι. Να κερδίσω και τον, να κερδίσω και τον διαιτητή πάλι, αυτό λέμε. Αχ, κοστί μου, αχ. Να σε καλά, Εύη. Βάλε με στην κλήρωση στα κρέατα όμως μόνο, το ξέρεις το πρόβλημά μου. Το έγινε, Εύη. Πες μου λίγο τρία τελευταία ψηφία. 3.38. Έγινε. Να σε καλά. Πάμε παρακάτω. Yeah. Μαέστρο, διάλειμμα. Πάμε σε διάλειμμα και επιστρέφουμε. Εδώ είμαστε. Μπουκάραμε για το τελευταίο τέταρτο. Πάμε. Πάμε στις γραμμές. Καλημέρα σας. Ναι. Καλημέρα. Καλώς το παιδί. Έλα, Κωστή. Έλα, φίλε μου. Να χαιρόμαστε καταρχήν να χαίρεσαι τη γυναίκα σου. Σε και εγώ να χαίρομαι πολύ τη δικιά μου. Μπράβο. Και ελπίζω στη διάρκεια του έγκα μου βίου να μπορέσω να την αλλάξω και ομάδα. Α, έτσι. Να την κάνω ΠΑΟΚ. Μάλιστα. Ναι, ναι, γιατί είναι γάβρος. Α, μάνα. Τέλος πάντων. Λοιπόν, φίλε. Ο γάβρος με τα κόκκινα ή με τα κίτρινα? Γιατί έχουμε και το γάβρο τώρα, με τα κίτρινα τώρα. Κόκκινα, κίτρινα, μπλε. Έχουμε το γάβρο και με τα κίτρινα τώρα, έτσι. Είμαστε πρωταθλητές. Ακριβώς. Λοιπόν, βάλε με στην κλήρωση και για τα δύο. Έλα να σε βάλω. Πες μου λίγο πάλι όνομα. Βαγγέλης. Ναι. 760. Έγινε, Βαγγέλη. Πες τι άλλο θες. Ένα πράγμα θέλω να πω. Η όλη υπόθεση φαινόταν πώς θα έβγαινε αυτή η τελεσίδικη απόφαση. Όταν βγαίνει πριν 15 μέρες η ΑΕΚ και ξαφνικά αλλάζει στάση, φέρτε τον Κομίνη, φέρτε και τα βίντεο, φέρτε και την ταυτότητα, φέρτε τα όλα. Και γι' αυτό κάνα και τη φιέστα. Γι' αυτό κάνα και τη φιέστα, γιατί αν ήξεραν ή αν μάθαιναν ότι πάνε για αναστολή, μάλλον για ακύρωση της πρωτοβάθμιας απόφασης, δεν θα ξεφτιλιζόντουσαν έτσι. Ακριβώς. Μίλουσαν εκ του ασφάλους. Και ναι, λέει, αν και για μας παραμένει ξεφτύλα αυτό που έκαναν, παραμένει. Θα είναι μια μόνιμη κοιλίδα. Όχι, αυτό που τόσα χρόνια κατηγορούσαν τον Ολυμπιακό για ένα ψεύτικο πρωτάθλημα στα δικαστήρια, στα χαρτιά, με αφαιρές βαθμών κτλ. Έκαναν ακριβώς το ίδιο. Δεν διαφέρουν σε τίποτα σε σχέση με τον Γαύρο πλέον. Κωστή, να σου πω κάτι. Όμοιος ομοίο και η κοπριά στα λάχανα. Ακριβώς. Όταν οι ίδιοι οπαδοί και κυρίως οι original, οι μεγάλοι περιβόητοι, τα κάνει τα κίνια με τον Μελισανίδη να ρίξουν την ομάδα τους. Ακριβώς, για να την αναλάβει. Ακριβώς. Αυτό για μένα θα ήταν, έτσι, η μεγαλύτερη ντροπή. Εγώ είμαι παοκτής, είμαι περήφανος. Ας πάρουν όσα πρωταθλήματα θέλουν. Εγώ έχω καθαρή τη συνειδητή μου. Θα πάμε και στην Αθήνα όμορφα, ωραία. Θα είμαστε λουλούδια. Θα πάρουμε το κύπελλο εκεί μέσα. Θα τους τραβήξουμε και μια μούτζα μετά στο τέλος. Και αισθητήρατε, γεια σας. Αυτό. Τελείωσε, απλά πράγματα. Ούτε έγινε στεναχώγες ούτε τίποτα. Άντε, έγινε, Βαγγέλη, να είσαι καλά. Πάμε παρακάτω. Ναι. Καλημέρα, Κωστή. Καλώς το κορίτσι. Χρόνια πολλά και για τη γυναίκα σου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να χαίρεσαι την οικογένειά σου. Σε ευχαριστώ. Και εσύ ό,τι επιθυμείς. Σε ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Και το άλλο Σαββατοκύριακο είμαστε όλοι εκεί. Εννοείται. Για τη φιέστα για τους πραγματικούς πρωταθλητές. Πρώτα αυτό το Σαββατοκύριακο Κυριακή πρωί για αιμοδοσία. Ελάτε ακόμα κι εσείς. Τι ώρα είναι η αιμοδοσία? Από τις 8.30-9 παρά θα είμαστε εκεί. Μέχρι μία. Μέχρι τις μία, ωραία. Ναι, ωραία. Ακόμα κι αν δεν δώσετε, θέλω να το πω αυτό γιατί υπάρχει κόσμος ο οποίος έχει θέματα με την υγεία του. Ακόμα κι αν δεν δώσετε, ελάτε να γνωριστούμε μεταξύ μας. Ελάτε να σφίξει το χέρι στα ζουμουσάκια που θα κάνουν για 14η φορά το καθήκον τους. Θέλω να πω κάτι που το ξέχασα. Και δεν θέλω σε καμία περίπτωση να το ξεχάσω και πάλι. Κάθε φορά
αφιερώνουμε την Μοδοσία κάπου. Το είχαμε αφιερώσει στην μαμά της Χρύσας την άλλη φορά, της Δίνας. Αυτή η αιμοδοσία είναι αφιερωμένη στην τουλάρα μας. Μάλιστα, είναι η πρώτη αιμοδοσία που δεν θα είναι μαζί μας και ήταν στις περισσότερες η τούλα. Αυτή λοιπόν η αιμοδοσία την Κυριακή το πρωί είναι αφιερωμένη στο πρόσωπο που χάσαμε, στην τούλα μας, στη φίλη μας. Έτσι, θα είμαστε εκεί, εκεί στην αιμοδοσία. Ωραία. Ωραία. Να με βάλεις για την κλήρωση για βεβαίως. Το φιλοξένια. Βεβαίως. Για το φιλοξένια. Ναι, πες μου λίγο. Άννα, ναι. Σε 057. Τέλεια. Έγινε, Άννα, σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Ήθελα να το πω από την αρχή της εκπομπής, ευχαριστώ. Αλλά το ξέχασα με όλο αυτό που έχει γίνει μετά από χθες. Το περνάμε κι εμείς όπως και εσείς. Με έναν αστερίσκο, μία παράμετρο, ότι πρέπει να φροντίσουμε να μην πούμε πράγματα για τα οποία θα πάμε φυλακή. Και πράγματα τα οποία θα οθήσουν κάποιους να πάνε και να ανοίξουν κεφάλια ή να ρίξουν βόμβες ή δεν ξέρω εγώ να κάνουν οτιδήποτε. Το καταλαβαίνετε. Και πρέπει και εμείς να κρατάμε τον εαυτό μας πολλές φορές. Αυτή η αιμοδοσία λοιπόν θα είναι αφιερωμένη στην τούλα μας. Στην τουλάρα μας. Είναι η πρώτη αιμοδοσία που δεν θα είναι μαζί μας. Και ήταν σχεδόν σε όλες. Δεν θυμάμαι κάποια να μην ήταν. Ήταν πάντα και στην τελευταία. Πολύ χαρούμενη που είχε βγάλει φωτογραφία με τον Μπρίγιοβιτς και που είδαμε και το Βιερίνια. Θα είμαστε εκεί την Κυριακή λοιπόν. Ναι, καλημέρα σας. Καλημέρα, Κωστή. Καλώς το κορίτσι. Χαίρομαι πάρα πολύ που σε ακούω. Θα ήθελα να ευχηθώ και εγώ για τη γυναίκα σου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Και ευχαριστώ. Δεν περίμενα τίποτα λιγότερο από σένα για, σε αυτή την αιμοδοσία να μην αναφερθεί στην τούλα. Θεός χωρέστη με. Υποχρέωση μας. Και να είναι καλά εκεί που είμαι. Υποχρέωση. Έτσι ακριβώς. Θα ήθελα και εγώ να μπω στις σκληρώσεις. Ναι, πες μου λίγο. Όλγα και τα τελευταία τρία είναι 126. Έγινε, Όλγα μου. Να σε καλά. Σε ευχαριστώ. Να σε καλά, να σε καλά. Παιδιά, υπάρχει απόλυτη ασφάλεια στην αιμοδοσία, έτσι. Δεν το χρησιμοποιώ. Το κινητό συνεργείο αιμοληψίας με κάθε ασφάλεια, με κάθε ωραίο τρόπο. Ναι, καλημέρα σας. Καλημέρα. Καλώς το παιδί. Κωστή, Θουβού. Έλα, Θουβού. Την Κυριακή θα τα πούμε από κοντά, πιστεύω, ελπίζω. Θα χαρώ πολύ. Ακόμα και αν δεν μπορώ να δώσω αίμα. Βεβαίως. Για την ΑΕΚ, το ότι άλλαξε στάση απέναντι στο σκουτέρι δικαιολογεί νομίζω την απόφαση που έβγαλε ο κύριος αυτός. Ναι. Κάτι έγινε τώρα και τι έγινε δεν ξέρω. Δεν γιατί μπορούμε. Λέει μια μέρα τον τράκαρε, λέει ένα SUV με κάτι άσβερκους και τον έριξε από το σκούτερ του κάτω και είχε χτυπήσει και είχε κάτι τέτοια σκηνικά. Α, δεν το ξέρω. Εκεί γίνεται. Ναι, δεν μπορούμε να ξέρουμε, παιδιά. Το τι γίνεται. Ούτε εγώ τα ξέρω. Πραγματικά δεν μπορούμε να το ξέρουμε. Φοβούνται, Κωστή, αφού ξέρουν ότι είναι μαφίες. Λίγο πολύ φοβούνται. Λοιπόν, δεν μπορούμε να το ξέρουμε. Θέλουμε... Εγώ ξέρω τι ξέρω. Εντάξει. Ξέρω, φίλε, ότι μας άλυσαν τον έρωτα τόσες μέρες το μαρτύριο της σταγόνας για να πει τι, ότι ακριβώς ό,τι είχε πει και ο Κομίνης στα ψέματά του, ό,τι είχε πει και ο Καποδίστριας. Τίποτα. Λοιπόν, μηδέν. Άκουσε με λίγο. Αν θέλουμε Brexit, δεν υπάρχει πιο απλό πράγμα από το να πάει η ΠΑΕ ΠΑΟΚ και να κάνει μήνυση στους διαιτητές. Τελείωσε. Θα γίνει το Brexit, δεν υπάρχει περίπτωση. Άμα τους κάνει μήνυση και τους τραβάσει σε δικαστήρια κτλ. Και ξεφύγεις από τον αθλητικό νόμο και πας στα πολιτικά δικαστήρια. Πας για Brexit. Πιστεύεις, δεν και θα πιστεύεις γίνει ότι δεν θα βρουν νομικό τερτύπη για να τιμωρηθούμε μόνο εμείς. Και η FIFA, η UEFA και η FIFA το σκέφτονται πολύ σοβαρά να γίνει την Brexit, έστω και προσωρινά. Γιατί είναι τους και έχω, φίλε, και την UEFA και, και τη FIFA, τους έχω. Τώρα άλλο θέλω να πω. Άλλο χαίρο πολύ. Τους έχω, πολύ. Άντε να μην πω αυτό που θέλω να πω. Τους έχω, πολύ, φίλε, σε μηδενική εκτίμηση. Άκουσα άντε λίγο, να πω διακόπτη. Κάτι άλλο. Άκουσα με λίγο. Το έχουν ήδη, το σκέφτονται πολύ σοβαρά, έστω και προσωρινά. Γιατί είναι πολλά τα θέματα. Έτσι, ναι. Είναι 2 τόνοι ηρωίνη, είναι 200 εκατομμύρια του Παναθηναϊκού, είναι αυτό με το Σαββίδι που προβάλλαν, είναι 1.200. Τίποτα δεν θα γίνει, αδερφέ. Εντάξει, τίποτα. Άμα αφού πήρε το δικαστήρα... πρωτάθλημα η ΑΕΚ, δεν θα γίνει τίποτα, να ξέρεις. Όλο αυτό, αυτό ήταν. Γι' αυτό έγινε η διακοπή. Θυμάσαι την κουβέντα του μπαμπά, Θεοδωρίδη. Κάτι ακόμα. Δεν θα το πάρει ο ΠΑΟΚ, τέλος. Και έτσι. Κάτι ακόμα. Είπε και άλλη κουβέντα. Και να λάβουμε υπόψη μας, εξ' όλη την κουβέντα που είπε ο κ. Σάβα στην καινούργια, ότι θα γίνουν και χειρότερα, περιμένουμε τα χειρότερα έρχονται, να λάβουμε υπόψη ότι η κουβέντα του Μελισανίδη, ότι μάω κλπ. Δεν είναι για πριν αυτά που έγιναν. Ναι. Ήταν εκφοβισμός και απειλή. Ας τολμήσουν για τους δικαστές, δεν ήταν. Όχι αυτό. Τι κατάλαβες. Αυτό το ας τολμήσουν ήταν διαιτητή. Ναι. Το μάω και ανθρωποφάγη ήταν για αυτό που έρχεται στο τελικό. Ναι. Στο φυσικά. ΆΚΑ.
Φυσικά. Να γίνει ο τελικός. Μα υπάρχει σχέδιο, αδερφέ. Θέλουν να πραγματικά να μας δώσουν πρίκα με πολλούς βαθμούς μείον για τον χρόνο. Συμφωνώ με τον προηγούμενο. Να βάλουν δυναμίτη για την επόμενη χρονιά. Γιατί καταλαβαίνουν, συγγνώμη που σε διακόπτω, καταλαβαίνουν ότι ο πόντιος είναι τρελαμένος, φίλε, ότι το ποτάμι δεν γυρίζει πίσω. Ότι νομοτελειακά, άξια, εκεί θα πάμε, να πάρουμε το πρωτάθλημα και να παίξουμε στο Σεντόνι. Γι' αυτό λοιπόν θα βρουν όποιον φούστικο τρόπο υπάρχει για να μας πετάξουν έξω από αυτό. Η ομάδα, όλοι που θα είναι εκεί πέρα παρόντες, να είναι κύριοι, κανονικά ο κόσμος να μην κάνει το παραμικρό. Να πας εκεί να τους ρίξεις τέσσερα. Πώς είπε ο Βράνιες, τρία. Τέσσερα να τους ρίξω. Και όταν θα γίνει απονομή, συμφωνώ με τον προηγούμενο, να περάσει, να μην τους δώσεις ούτε το χέρι. Ούτε χέρι. Τίποτα. Βγάζεις και τα μετάλλια και τα αφήνεις εκεί. Τους δίνεις και το αφήνεις και το κύπελο και φεύγεις. Τα αφήνεις και φεύγεις. Πάρτε το και βάλτε το στο κεφάλι σας. Και κάντε βόλτες με αυτό. Τη δήλωση του Βράνιες, φωτοτυπία, εκτύπωση. Στα ντους, στα αποδυτήρια, στη Μεσύβρια, στην Τούμπα, τη δήλωσή του ότι θα πάμε, ας έρθει να τους ρίξουμε τρία γκολ, παντού να τη βλέπουν οι παίκτες. Κάθε και μέρα. Τι παράπονο έχω. Ξέρεις τι παράπονο έχω. Να το πεις. Πρωταθλητής ήμουνα φέτος, αλλά εγώ είμαι 42 χρονών, έχω ακούσει για τον Λίτσα, για τον Γκούδα και την ομάδα εκείνη και έπρεπε να πάρει 15 πρωταθλήματα, αλλά η ιστορία λέει ότι έχω πάρει 2. Ναι. Αυτό με στεναχωρεί. Γιατί και τώρα τα παιδιά μου σε 30 χρόνια, 40 χρόνια, τα εγγόνια μου θα ξέρουν τι είχα, ξέρω εγώ, όσα προβλήματα έχω μέχρι τώρα. Δεν πειράζει. Θα τους εξηγήσεις. Στα παιδιά σας εξηγήστε αυτό που έχει γίνει. Ναι. Εγώ στην κόρη μου που είναι 9, κάθισε και εξήγησε κάποια πράγματα. Γιατί τη στενοχώρια τη βλέπει το παιδί. Μπαμπά, τι έγινε. Κωστή, συνειρμός, Κωστή. Ναι. Κωστή, συνειρμός. Κωστή, μου θυμίζει τώρα το να είσαι ΠΑΟΚ. Κρυφό σχολείο, αδερφέ. Εντάξει. Έχει πολύ περηφάνεια μέσα όμως. Έχει πολύ περηφάνεια αυτό μέσα. Είναι πεντακάθαρο, φίλε. Πείτε στα παιδιά σας τι έγινε. Αγιώτος σαν τον παπά, στα σπήλαια με τα κεριά να μαθαίνω. Και πρόσεξε, δεν κρύβουμε τίποτα για το λάθος που έγινε και για την είσοδο του Ιβάν. Δεν κρύβουμε. Είναι λάθος, οκ. Και είναι ανθρώπινο. Πρέπει να κρυβόμαστε στο τέλος. Έγινε, αδερφέ. Καλημέρα. Σε χαιρετώ. Πάμε. Δύο γραμμές ακόμα τελευταίες. Τρεις. Ναι. Έλα, φιλαράκο. Καλώς το παιδί. Τι γίνεται. Γεια σου, Κώστα. Λοιπόν, ενώ φιλαράκι σχεδόν ήμουν σίγουρος το περίμενα, μόλις το άκουσα πάλι δεν χαλάστηκα. Πώς γίνεται αυτό. Πώς γίνεται. Ενώ ακριβώς όπως λες, όλοι έτσι νιώσαμε. Να χαλιέσαι ρε φίλε. Ήμουν σίγουρος. Απλά υπάρχει μια ελπίδα, λες, μήπως και κρίνει από την εικόνα και δικάζει σωστά. Η ελπίδα ούτε τραγουδάει πια. Άστα να πάνε. Λοιπόν, εγώ φιλαράκι δεν θα κατέβω στον τελικό. Με βαριά ψυχή στο λέω, δεν θα κατέβω φιλαράκι. Γιατί δεν ξέρω τι μπορεί να κάνω. Και επειδή θέλω να προστατέψω την ομάδα, δεν θα κατέβω. Όποιος νομίζει, ας κάνει ό,τι πιστεύει αυτός. Σε στήσανε φιλαράκι, σε στήσανε μέσα στο γήπεδό σου. Εκεί ξέρεις τι έχεις να πάθεις. Άστα να πάνε φιλαράκι. Ναι. Εντάξει. Ή αν θέλουν να κάνουν διπλό τελικό, να ζητήσουν μία στο ΟΑΚΑ και μία εδώ στην Τούμπα. Ή αλλιώς αλλού. Ναι. Σε άλλο γήπεδο. Στο ΟΑΚΑ, φίλε, και θα χάσεις. Και θα τιμωρηθείς και θα γελάνε μαζί σου. Αυτό ας το θυμούνται τα παουξάκια. Κατάλαβες. Έγινε, Κουστάκι μου. Να σε καλά. Λοιπόν, τα λέμε. Φιλιά. Άντε, γεια σου, Χαράγιαν. Πάμε. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλώς το παιδί. Εγώ μιλάω. Βεβαίως. Σχεδόν με καλύψατε. Ναι. Το όνομά σου. Σίμος. Αν θες, μιλά στον Ενικό. Εντάξει. Ναι. Ωραία. Σίμο. Η απόφαση που βγήκε από το εφετείο δεν έχει να κάνει με το πρωτάθλημα, δεν έχει να κάνει με τους βαθμούς, δεν έχει να κάνει με την ΑΕΚ, αν δεν έχετε καταλάβει, διότι θα μπορούσαν πάρα πολύ εύκολα να κατοχυρώσουν το παιχνίδι υπέρ της ΑΕΚ και απλά να σβήσουν το μείον 3 και μείον 2 από την ομάδα. Έτσι. Εδώ είναι... Έχει να κάνει με το αίσθημα του ΠΑΟΞΗ, έχει να κάνει με το τελικό, αυτό παιδιά είναι 100% σίγουρο. Και επειδή νιώθω έναν απέραντο θαυμασμό για τον Ολυμπιακό και την ΑΕΚ, για το πώς καταστρώνουν και εκτελούν τα σχέδιά τους χωρίς παρέκκληση ούτε ενός χιλιοστού, να ξέρετε